Λοιπόν, καταρχάς, σίγουρα όλοι, και για να είστε εδώ πέρα, το ότι το προϊόν αφορά τα ταξίδια, από ό,τι βλέπω, δεν το περίμενα. Από ό,τι βλέπω έχει μεγάλη ανταπόκριση το ότι μια ιδέα έχει να κάνει με ταξίδια. Εγώ ονομάζομαι Κωνσταντίνος Καστανάς και δεν μου αρέσουν τα ταξίδια. Όχι ότι αν με πάει κάποιος ταξίδι θα αρχίσω έτσι να κλαίω, ας πούμε, αλλά σίγουρα αυτό το πράγμα ότι κάποιος, ας πούμε, είναι να μπει σε ένα αεροπλάνο, να κάνει έτσι και χαίρεται ο άλλος που θέλει να πάει ταξίδι, είναι κάτι που εγώ δεν το έχω. Και επίσης φοβάμαι πάρα πολύ τα αεροπλάνα, αλλά μέχρι αηδίας τα φοβάμαι τα αεροπλάνα. Δηλαδή, έχω πάει στο Παρίσι 4 φορές, τις 3 έχω πάει με αυτοκίνητο, αν αυτό σας λέει κάτι. Με το αυτοκίνητο μου έχω φτάσει μέχρι τη Σκωτία. Αεροπλάνο έχω πάρει πολύ λίγες φορές. Και τις τελευταίες φορές το πήρα αναγκαστικά για τη δουλειά μου. Γιατί καταρχάς σας ενημερώνω τη σχέση με τα αεροπλάνα, τα ταξίδια κτλ. Γιατί η απόφαση μου να ασχοληθώ με το συγκεκριμένο πρόγραμμα δεν οφείλεται σε προσωπικό γούστο ή στην αγάπη μου για το προϊόν και το αντικείμενο, αλλά στην εκτίμησή μου, στη λογική μου εκτίμηση, ότι το προϊόν αυτό το καταναλώνει, το χρειάζεται, αλλά και το καταλαβαίνει ο κόσμος. Το καταναλώνει προφανώς γιατί όλοι ταξιδεύουμε λίγο ή πολύ, το χρειάζεται θες δεν θες κάποιες φορές θα ταξιδέψεις, έστω και για τη δουλειά σου, και σε αντίθεση με τις περισσότερες εταιρείες δικτυακού marketing που πουλάνε πολύ καλά προϊόντα, αλλά κατά κανόνα περίεργα προϊόντα, βλέπε lead capture pages, autoresponders, γανόδερμα, συμπυκνωμένα καθαριστικά, προϊόντα έτσι αδυνατίσματος που κάποιος δεν έχει ξανακούσει, ας πούμε, τα ταξίδια. Το να κλείσει κάποιο το αεροπορικό του εισιτήριο ή ένα ξενοδοχείο είναι κάτι που ο μέσος όρος, ο μέσος άνθρωπος και ειδικά οι άνθρωποι που δεν ασχολούνται με MLM είναι κάτι που το αντιλαμβάνονται. Οπότε η πρώτη ερώτηση είναι γιατί ταξίδια και γιατί η συγκεκριμένη εταιρεία με τα ταξίδια. Οπότε για ποιο λόγο τα ταξίδια. Κάποια στοιχεία για τη βιομηχανία των ταξιδιών. Πρώτον, σχεδόν σε όλους αρέσει όπως είπαμε, ή σχεδόν όλοι καταλαβαίνουν το προϊόν για το οποίο μιλάμε. Δεύτερον, και αυτό είναι από προσωπική εμπειρία, τους αρέσει ή δεν τους αρέσει, κάποια στιγμή θα ταξιδέψουν είτε για αναψυχή είτε για δουλειά. Τρίτον, ο καταναλωτής. Λοιπόν, ο καταναλωτής των ταξιδιών είναι συνείδητος καταναλωτής. Αντίθεση με άλλα πράγματα, ο καταναλωτής των ταξιδιών, όταν κάποιος να κλείσει ξενοδοχείο ή να κλείσει ένα εισιτήριο, ενσυνείδητα θα ψάξει να βρει την καλύτερη τιμή. Ενδιαφέρεται να βρει την καλύτερη τιμή. Ένα άλλο στοιχείο είναι ότι τα ταξίδια, όσο περίεργο και αν φαίνεται, είναι η μεγαλύτερη βιομηχανία του κόσμου. Είναι η μοναδική βιομηχανία που κάνει $3 εκατομμύρια, συγκεκριμένα $7 τρισεκατομμύρια τζίρο το χρόνο. Καμιά άλλη βιομηχανία δεν φτάνει ούτε καν το 1 τρις. Και για όσους από εμάς μας αρέσει το internet marketing, είναι προϋπόθεση το internet marketing για να κάνουμε κάτι, το 90% από αυτά τα 7-3, πάνω από 6-3 δηλαδή, γίνονται online. Τα 6-3 είναι μια βιομηχανία στην οποία $6,3 τρισεκατομμύρια του τζίρου τους, του τζίρου αυτής της βιομηχανίας, γίνεται στο ίντερνετ. Τώρα γιατί η συγκεκριμένη εταιρεία. Γιατί υπάρχουν σίγουρα αρκετές εταιρείες που εμπορεύονται, ας πούμε, ταξίδια και στο δικτυακό marketing και εκτός. Λοιπόν, ποιο είναι το προϊόν καταρχάς και τι ακριβώς κάνει η εταιρεία. Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε μπορούμε να το χωρίσουμε σε δύο κατηγορίες και χωρίζεται μάλιστα σε δύο κατηγορίες. Το πρώτο είναι η αγορά, ενώ το πρώτο προϊόν είναι ένα membership το οποίο εξασφαλίζει πρόσβαση σε συγκεκριμένες προσφορές εξαιρετικά οικονομικών διακοπών, κατά μέσο όρο 65% οικονομικότερες. Οπότε το πρώτο πράγμα που παίρνει κάποιος όταν αγοράζει το προϊόν, μετάφραση όταν πληρώνει τη συνδρομή της συγκεκριμένης εταιρείας, είναι ότι αποκτάει πρόσβαση σε συγκεκριμένα πακέτα διακοπών, τα οποία τα παίρνει με μια έκπτωση που φτάνει το 65%. Έτσι, αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι αποκτά πρόσβαση κάποιος, και αυτό μάλιστα γίνεται και χωρίς να πληρώσει καθόλου χρήματα, σε ένα δικό του back office, το οποίο στεγάζει ένα ψηφιακό ταξιδιωτικό γραφείο, από το οποίο όταν κλείνει εισιτήρια, χωρίς έκπτωση βέβαια αν δεν είναι πληρωμένο μέλος, μπορεί να κερδίζει επιστροφή χρημάτων, άρα ουσιαστικά έχει μια μικρή έκπτωση στα ταξίδια που κλείνει. Οπότε μιλάμε για δύο πράγματα, σχεδόν θα μπορούσα με αυτή τη στιγμή να μιλάμε για δύο διαφορετικές εταιρείες. Η μια εταιρεία της δίνεις κάποια χρήματα σε συνδρομή, σου εξασφαλίζει εξαιρετικά φτηνές συγκεκριμένες διακοπές,
Το δεύτερο κομμάτι είναι ένα ψηφιακό ταξιδιωτικό γραφείο, από το οποίο όταν εμείς κάνουμε κρατήσεις, παίρνουμε επιστροφή χρημάτων. Και τα εξηγούμε αυτά λίγο εν-ένα. Καταρχάς, υπάρχουν όσον αφορά αυτή τη συνδρομή, δηλαδή το να πληρώσω κάποια χρήματα και το να γίνω μέλος κάπου, είναι κάτι που συμβαίνει εξαιρετικά πολύ και εντός και εκτός MLM. Πληρώνεις κάποια χρήματα, είτε με το χρόνο είτε με το μήνα και το καθεξής, και εξασφαλίζεις το προνόμιο να έχεις πρόσβαση σε κάποιες συγκεκριμένες προσφορές, σε κάποιες συγκεκριμένες εκπτώσεις που προσφέρονται στα μέλη. Και σε όλα αυτά τα πράγματα που υπάρχουν, και γενικώς θεωρώ εγώ ότι σε οποιαδήποτε επιχείρηση κάνει κάποιος, σε οτιδήποτε έτσι επιχειρεί, πρέπει να ρωτάει αν ο απλός καταναλωτής ωφελείται. Και όταν κάνεις μια επιχείρηση. Μισό λεπτό. Δεν μπορούν να μπουν άλλοι. Λογικά τώρα, αν μείναν κάποιοι, πρέπει να μην μπορούσαν να μπουν, γιατί δεν φανταζόμουν ότι θα ξεπεράσουμε το 80 άτομα. Τώρα μπορούν να μπουν, τέλος πάντων, το αύξησα το όριο, ελπίζω. Όχι, ελπίζω, το αύξησα το όριο. Ωραία. Λογικά τώρα θα μπορούν να μπουν. Αν έχετε καλέσει κόσμο που δεν μπόρεσε να μπει, λογικά τώρα θα μπορέσει να μπει. Καταρχήν, για ποιο λόγο και αν πρέπει να μας νοιάζει το αν ωφελείται ο απλός καταναλωτής σε ένα δίκτυο, όταν θα χτίσουμε εμείς ένα δίκτυο στο οποίο κάποιοι θα πληρώνουν μια συνδρομή για να έχουν ταξίδια, πρέπει να μας νοιάζει αν ο άνθρωπος που δεν θα χτίσει δίκτυο, αν ο απλός καταναλωτής θα κερδίζει κάτι από τη συμμετοχή του. Δηλαδή, αυτός που δεν θα μπορέσει να κάνει δίκτυο ή που δεν θα θελήσει να κάνει δίκτυο, όπως θέλετε, πείτε το, θα ωφελείται από τη συμμετοχή του και από τις εκπτώσεις που προσφέρονται σε αναλογία με τα χρήματα που προσφέρει, με τα χρήματα που θα δίνει. Και για ποιο λόγο πρέπει να μας νοιάζει αυτό? Αν παρατηρήσουμε ποιες εταιρείες άντεξαν στον χρόνο, και αν δεν μας νοιάζουν οι ίδιες εταιρείες, ποια εισοδήματα δικτυωτών affiliates άντεξαν στον χρόνο, γιατί αυτά πάνε αλληλένδετα, θα διαπιστώσουμε πως επιβιώνουν οι εταιρείες που έχουν προϊόντα τα οποία ο καταναλωτής θέλει να αγοράζει και από τη στιγμή που καταλαβαίνει ότι δεν θα γίνει πλούσιος από τη συγκεκριμένη ασχόληση. Κλασικό παράδειγμα είναι εταιρείες όπως η Amway και η Herbalife που περισσότεροι τις ξέρουμε, και αυτές οι εταιρείες υπάρχουν δεκαετίες και πάρα πολλοί κόσμος χρησιμοποιεί τα προϊόντα τους, παρόλο που ξέρει ότι δεν θα γίνει διαμάντη, πρόεδρος και το καθεξής. Και αυτό το πράγμα γιατί γίνεται? Γιατί αυτές οι εταιρείες, άσχετα με το πώς κρίνουμε την επιχειρηματική ευκαιρία τους, ξέρουμε όλοι ότι έχουν πολύ καλά προϊόντα. Και αυτός είναι ο λόγος που μπόρεσαν και άντεξαν 20 χρόνια η μία και 50 χρόνια άλλοι. Και αν το παρατηρήσετε, αυτό είναι σχεδόν απαράβατος κανόνας. Μια εταιρεία δεν μπορεί να μείνει για μεγάλο χρονικό διάστημα, αν όχι μόνο το προϊόν δεν είναι καλό, αν ο καταναλωτής δεν μπορεί και αν τον καταναλωτή δεν το συμφέρει να αγοράσει το προϊόν. Οπότε, το αν κάποιος ωφελείται από την αγορά ενός τέτοιου προϊόντος, δηλαδή από το να δώσει κάποια χρήματα πριν για να αποκτήσει μια έκπτωση μετά, το αν θα ωφελείται εξαρτάται από τρεις παράγοντες. Μπορεί να μην είναι ξεκάθαρο αυτή τη στιγμή, αλλά εξηγώ γιατί η συγκεκριμένη εταιρεία. Έτσι. Αυτό εξηγώ μέχρι τώρα. Λοιπόν, πρώτον είναι το κόστος συμμετοχής που παίζει ρόλο. Δεύτερον είναι το ποσοστό των εκπτώσεων που θα κερδίζει όταν δώσει κάποια χρήματα. Και τρίτο, το ποσό που ξοδεύει για να έχει το συγκεκριμένο προϊόν, τη συγκεκριμένη υπηρεσία. Παράδειγμα, αν δεν είναι ξεκάθαρο να κεφαλαιώνω ότι το θέμα μας είναι το πρώτο προϊόν, ας πούμε, είναι ότι δίνουμε κάποια χρήματα για να έχουμε κάποιες εκπτώσεις σε ταξίδια μετά, έτσι. Οπότε, παράδειγμα, έρχομαι λίγο και σας κάνω την εξής πρόταση. Λέω, αν μου δώσεις 100 ευρώ τώρα, θα σου κάνω μια έκπτωση στο λογαριασμό του ρεύματος 20%. Αυτό σας συμφέρει ή δεν σας συμφέρει? Αυτή δεν είναι μια πρόταση που μπορεί να του συμφέρει ή να μην του συμφέρει όλους. Αν κάνουμε τα μαθηματικά, αν ο λογαριασμός μου εμένα είναι πάνω από 500 ευρώ το μήνα, με συμφέρει να δώσω 100 ευρώ για να έχω έκπτωση 20% γιατί έχω κέρδος. Αν ο λογαριασμός μου είναι κάτω από 500 ευρώ το μήνα, δεν με συμφέρει, παρόλο που η πρόταση μπορεί κάποιους άλλους να του συμφέρει, γιατί εγώ δεν ξοδεύω τόσα πολλά χρήματα στο ηλεκτρικό ρεύμα, άρα δεν έχει νόημα να δώσω αυτά τα χρήματα για αυτές τις εκπτώσεις. Έτσι. Οπότε, αν κάποιος ξοδεύει περισσότερο για το ρεύμα, αν ξοδεύει πάνω από 500 ευρώ, θα ήταν χαζός αν δεν αποδεχόταν αυτή την προσφορά. Αυτό πάνω κάτω όλοι το καταλαβαίνουμε και όλοι συμφωνούμε σε αυτό. Έτσι, στη λογική αυτού του πράγματος. Οπότε, δεν είναι όλα τα εκπτωτικά προγράμματα της αγοράς, είτε είναι MLM είτε δεν είναι MLM, για όλους τους ανθρώπους, γιατί δεν έχουν όλη την ίδια οικονομική δύναμη, δεν είναι καν για όλες τις χώρες, γιατί άλλη αγοραστική δύναμη της Αμερικής, της Ελβετίας, της Γερμανίας και άλλη αγοραστική δύναμη της Ελλάδας και άλλων χωρών.
Έτσι. Οπότε δεν είναι όλα τα προγράμματα, παρόλο που μια εταιρεία μπορεί να είναι πολύ καλή και αξιόπιστη, δεν είναι όλα τα προγράμματα για όλους. Οπότε, αν ας πούμε εγώ σας πρόσφερα ένα πακέτο, εκδοτικό πακέτο, το οποίο κοστίζει 10.000 ευρώ το χρόνο και σας δίνει 90 ή 99% έκπτωση, πιθανότατα δεν θα το παίρνατε, δηλαδή ο Έλληνας δεν θα το παίρνε αυτό το φοβερό πακέτο, με 10.000 και 99% έκπτωση, ας πούμε, απίστευτο 99%. Δεν θα το παίρναμε για ποιο λόγο? Γιατί δεν χωράει στο budget μας ένα τέτοιο έξοδο. Δεν μας συμφέρει, παρόλο που η πρόταση είναι πάρα πολύ καλή, δεν μας συμφέρει γιατί δεν ξοδεύουμε τόσα χρήματα εμείς προσωπικά. Ίσως κάποιοι πάρα πολύ πλούσιοι άνθρωποι να το παίρνουν αυτό, κάποιοι άνθρωποι θα πηγαίνουν 2-3 φορές ταξίδια το μήνα, αλλά το μέσο όρο στη χώρα μας δεν τον βολεύει. Ίσως ένα Ελβετό, ξέρω να ξοδεύει περισσότερο, μπορεί να τον βόλευε, έτσι. Τα έξοδα που κάνουμε σε ταξίδια, οι Έλληνες, δεν μπορούν να συγκριθούν με άλλες χώρες, ειδικά στη συγκεκριμένη οικονομική συγκυρία. Οπότε, αυτό το ουσιαστικά θέλω να καταλήξω είναι το πρώτο πράγμα που μου αρέσει, είναι το αρκετά χαμηλό κόστος συμμετοχής που έχει. Γιατί αν το κόστος είναι μεγάλο, δεν σημαίνει ότι η εταιρεία δεν είναι καλή, μπορεί να είναι μια χαρά εταιρεία, σημαίνει ότι δεν κάνει για τη χώρα μου. Γιατί το να παίρνω εγώ από κάποιον, όχι εγώ, το να πληρώνει κάποιος για να έχει εκπτώσεις σχεδόν περισσότερα χρήματα από ό,τι ξοδεύει για διακοπές, είναι κάτι που δεν το συμφέρει. Κάποιον άλλο μπορεί να το συμφέρει, αλλά αυτό δεν το συμφέρει. Έτσι. Λοιπόν, το τάραξα αυτό το θέμα, προχωράω γρήγορα πιο κάτω. Το κόστος συμμετοχής, έτσι, είναι από δωρεάν μέχρι, για τη δική μας χώρα, $100 σαν είσοδος, συν $30 το μήνα, και με αυτά τα $100 και $30 το μήνα έχουμε πρόσβαση σε εκπτώσεις μέχρι 65%. Έτσι, αυτό είναι το maximum πακέτο που θεωρώ. Έχει και ένα άλλο πακέτο με $1.500. Δεν το αναφέρω καν γιατί θεωρώ ότι πρακτικά κανένας στη χώρα μας δεν έχει συμφέρον να δώσει τόσα πολλά χρήματα για να έχει εκπτώσεις σε ταξίδια, άσχετα με το αν όντως οι εκπτώσεις πλησιάζουν το 85%. Έτσι. Λοιπόν, ο μέσος Έλληνας πόσα ξοδεύει για διακοπές? Στο συγκεκριμένο πρόγραμμα το κόστος είναι περίπου, αν το υπολογίσουμε, 270 ευρώ το χρόνο ή 340 ευρώ αν μετρήσουμε και το κόστος εγγραφής. Οπότε, αν υποθέσουμε, και εγώ πιστεύω ότι αυτό ισχύει, ότι ο μέσος Έλληνας θα ξοδέψει από 600 μέχρι 1000 ευρώ μέσα σε ένα χρόνο για διακοπές, τότε έχει όφελος από αυτή την έκπτωση που του προσφέρεται. Ενώ αν το κόστος της συμμετοχής, ας πούμε, ήταν 1000 ευρώ, θα πρέπει να ξοδεύει πολύ περισσότερο το χρόνο για να βγαίνει. Δυστυχώς σήμερα ο μέσος Έλληνας δεν τα ξοδεύει αυτά, άρα δεν τα κέρδιζε από τη συμμετοχή του και αργά ή γρήγορα θα αποχωρούσε. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά το membership και το εισόδημα που θα προκύπτει από αυτό. Οπότε το πρώτο πράγμα που με τράβηξε είναι ότι θεωρώ για τη δικιά μας χώρα, για τη δικιά μας οικονομική κατάσταση, το να δώσει κάποιος 270 ή 340 ευρώ μέσα σε μια ολόκληρη χρονιά για να έχει 65% έκπτωση, είναι κάτι που θεωρώ ότι θα ωφελήσει το μέσο όρο. Δηλαδή κάποιος θα έχει όφελος να συμμετέχει σε αυτό το δίκτυο, να είναι ένας απλός καταναλωτής, ακόμα και αν δεν στοχεύει στο να γίνει πλούσιος. Αν στοχεύει στο να γίνει πλούσιος, τέλεια, θα πληρώνει οτιδήποτε. Το θέμα όμως είναι όταν φτιάχνουμε ένα δίκτυο, αυτό που φτιάχνουμε είναι σταθερό ή δεν είναι σταθερό. Εγώ νομίζω ότι με αυτά τα χρήματα, με αυτά τα λίγα χρήματα το μήνα, τα 22-23 ευρώ που θα δίνει ο άλλος το μήνα, και θα έχει πρόσβαση σε αυτά τα εκδοτικά πακέτα γιατί κάποιες διακοπές τις πηγαίνουν κατά ψέματα, θεωρώ ότι ο μέσος όρος θα ωφελείται και ως εκ τούτου θα μένει και ως εκ τούτου αυτό που θα στήσουμε θα είναι σταθερό. Έτσι. Εκτός από αυτό όμως θα προκύπτει και εισόδημα και από τα ταξίδια που θα κάνουμε εμείς και οι συστάσεις μας. Γιατί το να συμμετέχουμε σε μια βιομηχανία ή σε μια αγορά η οποία κάνει 7-3 εκατομμύρια δολάρια το χρόνο, δεν με νοιάζει και πολύ, δεν με ωφελεί και πολύ, αν δεν κερδίζω χρήματα από το τζίρο που δημιουργείται. Οπότε ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι καθώς θα χτίσουμε εμείς αυτό το δίκτυο, θα κερδίζουμε εμείς κάποια χρήματα από τις συνδρομές, αλλά ταυτόχρονα θα κερδίζουμε και κάποια χρήματα από το τζίρο που γίνεται εξαιτίας των ταξιδιών ή των κρατήσεων που κάνουν οι συστάσεις μας. Έτσι, και αυτό είναι ένα άλλο πολύ σημαντικό στοιχείο. Και θα κερδίζουμε χρήματα από τα ταξίδια που κάνουν οι συστάσεις μας σε 5 γενιές βάθος συστάσεων. Έτσι. Και προσέξτε, και σε αυτά στις κρατήσεις θα έχει πρόσβαση ακόμα και αν κάποιος είναι δωρεάν μέλος. Δηλαδή θα μπορεί να είναι κάποιος δωρεάν μέλος, να συστήσει κάποιον, όλοι τελείως δωρεάν, να μην πληρώσει κανείς τίποτα και εμείς θα παίρνουμε χρήματα από το τζίρο που θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι όταν θα πάνε και θα κλείσουν την πτήση που εκείνοι θέλουν ή το ξενοδοχείο που εκείνοι θέλουν. Λοιπόν, τι θα πει δωρεάν μέλη?
Και πώς γίνεται αυτό και γιατί γίνεται αυτό κλπ. Ουσιαστικά υπάρχει ένα ταξιδιωτικό γραφείο, από το οποίο μπορούμε να κλείνουμε ό,τι εισιτήρια θέλουμε ή να κάνουμε ό,τι κρατήσεις θέλουμε στην τρέχουσα τιμή της αγοράς. Οπότε όταν μιλάμε για δωρεάν μέλη, δεν μιλάμε προφανώς για το 65% έκπτωση, μιλάμε για ένα ταξιδιωτικό γραφείο το οποίο έχει τις τιμές που έχουν όλα τα άλλα τα ταξιδιωτικά γραφεία, συν πλην φαντάζομαι ένα πολύ μικρό ποσοστό επί της 100, έτσι. Αλλά μιλάμε για τις τιμές της αγοράς. Μιλάμε τώρα για αεροπλάνα, ξενοδοχεία, ενοικιάσεις αυτοκινήτων και ένα σωρό άλλα. Εκεί θα έχουμε πρόσβαση όλοι δωρεάν, αρκεί κάποιος να μας συστήσει. Δεν μπορούμε να πάμε στο site και να αγοράσουμε μόνοι μας, θα μας ρωτήσει αυτό το κλασικό από ποιον έμαθες για αυτό το site. Έτσι. Οπότε εμείς μπορούμε σε αυτό το site, σαν μέλη, να συστήσουμε πρακτικά όσους θέλουμε, όλους τους γνωστούς μας. Έτσι, να βγάλουν ένα username και ένα password τελείως δωρεάν και να μπορούν μέσα να κάνουν τις κρατήσεις τους. Ταυτόχρονα θα μπορούν και αυτοί οι άνθρωποι μετά να κάνουν το ίδιο πράγμα παρόλο που δεν θα έχουν πληρώσει. Έτσι θα το εξηγήσω αυτό συνέχεια. Οπότε κάποιος που είναι δωρεάν μέλος θα μπορεί να συστήσει άλλους και κάποιος που είναι δωρεάν μέλος θα μπορεί να κερδίζει και χρήματα από το τζίρο που κάνουν οι συστάσεις τους 5 γενιές βάθος. Αλλά ακόμα και κάποιος που δεν θα συστήσει κανέναν και είναι δωρεάν μέλος θα κερδίζει χρήματα, επιστροφή χρημάτων από το τζίρο που θα κάνει ταξιδεύοντας, όταν κλείνει αεροπλάνο, όταν κλείνει ένα ξενοδοχείο. Και όταν λέμε θα κερδίζει χρήματα, εννοούμε ότι θα παίρνει κανονικά χρήματα στην κάρτα του και όχι μίλια ή πόντους ή κάποιο περίεργο point system, ας πούμε, για όταν θα μαζέψει πολλούς πόντους να πάει μετά μια κροσιέρα ή κάτι τέτοιο. Μιλάμε ότι θα κάνεις ένα ταξίδι και θα μπαίνουν κάποια χρήματα στην κάρτα σου. Έτσι, αυτό το πράγμα. Οπότε έχουμε δύο διαφορετικά πράγματα για τους ανθρώπους που δεν θέλουν να χτίσουν δίκτυο ή για τους ανθρώπους που δεν θα μπορέσουν. Έτσι, μιλάμε για τον απλό καταναλωτή. Τον απλό άνθρωπο που μπορεί να μην γνωρίζει και το MLM. Το πρώτο είναι, αν είναι πληρωμένο μέλος, θα έχει εκπτώσεις, θα έχει μεγάλες εκπτώσεις. Και το δεύτερο, θα έχει ένα πλήρες ταξιδιωτικό γραφείο. Αυτό τώρα είναι δωρεάν, έτσι. Θα έχει ένα πλήρες ταξιδιωτικό γραφείο, θα μπορεί να κάνει κρατήσεις και θα παίρνει επιστροφή χρημάτων από τις κρατήσεις που κάνει. Αυτό δίνει τη δυνατότητα σε όσους χτίσουμε αυτό το δίκτυο να έχουμε πρακτικά 100% ποσοστό επιτυχίας εισαγωγής σε όσους έχουν IQ 50 και πάνω. Δηλαδή, κάνω εγώ ένα πλάνο σε κάποιον ή κάνω ένα Skype meeting κτλ. Και δεν εξηγώ όλα αυτά. Και δεν θέλει να μπει, δεν είναι πυραμίδες κτλ. Και του λέω: ωραία, θα σου στείλω ένα link, θα βάλεις τα στοιχεία σου και θα έχεις ένα ταξιδιωτικό γραφείο στο οποίο όταν θα κλείνεις ένα εισιτήριο που κάνει 1 ευρώ, θα σου έρχεται πίσω, ξέρω εγώ, 3 ευρώ, 5 ευρώ, τι να είναι. Έτσι. Είναι δυνατόν να μας πει όχι? Σίγουρα κάποιοι θα πούν όχι. Γι' αυτό και κάνω το σχόλιο τώρα για το χαμηλό IQ, για να μην τα πω τότε. Λοιπόν, οπότε ο διάλογος θα μας πει: θες να πας από Αθήνα Θεσσαλονίκη, οκ. Μπορείς αυτό το εισιτήριο να το πάρεις με 1000 ευρώ από το ψηφρακτορείο ή να το πάρεις από το back office σου στην ίδια τιμή και να έχεις επιστροφή χρημάτων στην κάρτα σου. Εξαιρετικά απλό, θα το καταλάβει οποιοδήποτε. Είναι κάτι που αν κάποιος δεν είναι κακοπροαίρετος, πρακτικά δεν μπορεί να φέρει αντίρρηση. Έτσι. Είναι αυτονόητο αυτό νομίζω. Τώρα προφανώς τα πολλά χρήματα, τα χρήματα της προκοπής θα κερδιθούν από τα paid members και από τη δόμηση του δικτύου με τις συνδρομές. Είναι δεδομένο αυτό. Αλλά το γεγονός ότι οποιοδήποτε, όσο αρνητικός και αν είναι, ή όσο άσχετος και αν είναι, ή όσο και αν δεν έχει χρήματα εκείνη τη στιγμή κλπ. Το γεγονός ότι μπορεί να μπαίνει μέσα και να κερδίζει έστω και σε ένα πολύ μικρό βαθμό, να έχει ένα πολύ μικρό όφελος, είναι κάτι που θα βοηθήσει εξαιρετικά πολύ στο να γίνει αργότερα paid member κάνοντας upgrade, ειδικά όταν θα θελήσει να πάει διακοπές και θα δει ότι το ξενοδοχείο ή ο προορισμός στον οποίο θέλει να πάει μπορεί εδώ πέρα θα μπορεί να το πάρει φθηνότερα. Okay, να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση, αν και είπα να κρατήσουμε τις ερωτήσεις για το τέλος. Αν μπούμε όλοι τσάμπα, ποιος θα βγάλει λεφτά? Θα βγάλει λεφτά αυτός που έχει συστήσει τους τσάμπα, όπως είπα, νομίζω ότι ήμουν ξεκάθαρος, Αλέξανδρε. Όταν αυτοί οι τσάμπα ταξιδέψουνε, αυτός που σύστησε αυτούς που ταξιδέψανε θα κερδίσει προμήθειες. Επίσης και αυτοί που ταξιδέψανε τσάμπα θα πάρουν και αυτοί επιστροφή χρημάτων. Ουσιαστικά με το τσάμπα έχουμε τη δυνατότητα κάποιοι να κερδίσουν λίγο και να αρχίσουν να καταλαβαίνουν τι γίνεται. Έτσι. Λοιπόν, το οικονομικό... Το οικονομικό πλάνο τώρα. Υπάρχουν 9 τρόποι πληρωμής. Μόνο πρώτος τρόπος από τους 9 τρόπους πληρωμής αφορά και τα δωρεάν μέλη. Οι υπόλοιποι τρόποι αφορούν προφανώς μόνο τα paid members. Έτσι, αυτούς πληρώνουν τη συνδρομή για να έχουν τις εκπτώσεις. Οπότε το νούμερο 1 είναι αυτό που λέμε Cash Back Book Engine. Δηλαδή μπαίνεις σε αυτό το ταξιδιωτικό γραφείο, κάνεις μια κράτηση και ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι ότι
όλα τα ταξιδιωτικά γραφεία δουλεύουν με κάποιες προμήθειες. Όταν λέμε εδώ 50, 10, 10, 10, δεν μιλάμε για το τζίρο που γίνεται, δηλαδή αν κλείσει ένα ξενοδοχείο με 1.000 ευρώ, δεν παίρνει πίσω αυτό το 50% των 1.000 ευρώ. Ουσιαστικά αυτό που μοιράζεται είναι το κέρδος του ταξιδιωτικού γραφείου. Αυτό μοιράζεται. Ή καλύτερα ένα κομμάτι του κέρδους. Αυτοί συνήθως παίζουν με ένα 7-10%, οπότε μπορείτε να καταλάβετε περίπου γιατί πόσο θα μιλάμε. Οπότε αυτός που κλείνει, αυτός που κάνει την κράτηση, από τη δική του προσωπική κράτηση, εξοικονομεί από το κέρδος του πρακτορείου, ας πούμε, παίρνει πίσω το 50%. Οπότε αυτά ανάγονται σε BV πρακτικά, σε πόντους, και παίρνει το 50% των πόντων αυτός που έκανε την κράτηση. Αυτός που τον σύστησε, που μπορεί να είναι δωρεάν μέλος παρόλα αυτά, παίρνει το 10%. Ο εισηγητής του το 10% και 5 γενιές από πάνω, ας πούμε, παίρνουν και αυτοί από ένα 10%. Οπότε έτσι μοιράζεται το 100% των πόντων που προκύπτουν από το κέρδος που έχει το πρακτορείο. Έτσι. Αυτός τώρα ο τρόπος παραγωγής εισοδήματος αφορά και τα δωρεάν μέλη. Δηλαδή κάποιος μπορεί να γραφτεί δωρεάν, να γράψει 50 μέλη που θα γράψουν από 50 μέλη όλοι δωρεάν, να καταλήξει να έχει ένα δωρεάν δίκτυο εκατοντάδων ή χιλιάδων ανθρώπων. Από ό,τι τζίρο κάνουν αυτοί, θα παίρνει αυτό το 10%, ας πούμε, αν είναι μέχρι 5 γενιές βάθος. Έτσι. Όταν μιλάμε τώρα για αυτό το δίκτυο, πώς αναπτύσσεται να εξηγήσουμε, γιατί θα μιλάμε για τα ποσοστά και για τις γενιές κτλ. Να εξηγήσουμε πώς δομείται αυτό το δίκτυο, και έχω γράψει τα email μου, να το πούμε τώρα. Και το σλόγγαν είναι ότι κανείς δεν μένει πίσω. Οπότε όταν κάποιος εισάγεται, ο επόμενος εισάγεται από κάτω του. Από πάνω από όλο αυτό δεν είναι ούτε διαδικό, ούτε unilevel, ούτε τίποτα. Είναι ένας αγωγός, έτσι είναι. Το ένα μέλος είναι κάτω από τον άλλο ανάλογα με τη χρονική σειρά στην οποία γράφτηκε. Και υπάρχουν προεγγράφτηκε βασικά, αν έχουν γραφτεί όλοι μέχρι το κάτω date, θα το πω στη συνέχεια. Οπότε, αν υποθέσουμε ότι η εταιρεία αυτή τη στιγμή έχει 300 μέλη, πάνω από το εσύ είναι 298 μέλη, οποιοδήποτε από αυτούς τους 298 κάνει προεγγραφή ή τελικά εγγραφή, θα γραφτεί αυτός κάτω από τον ένα. Είναι αυτό που λέμε το όλοι για όλους. Ναι, όλοι για έναν και ένας για όλους. Αυτό είναι το όλοι για έναν μόνο. Οπότε ο επόμενος από κάτω και από κάτω. Τώρα, ο νούμερο 3 δεν είναι αναγκαστικά από τον 2 τον 1 τον εσύ. Μπορεί να είναι κάποιον από πάνω 200 επίπεδα πιο πάνω, έτσι. Και αναπτύσσεται με αυτόν τον τρόπο αυτό το δίκτυο. Οπότε, όλοι, αυτή η εταιρεία στο ξεκίνημα ξεκινάει επίσημα 1η Μαρτίου. Αυτή τη στιγμή είμαστε γύρω στα 250-300 μέλη. Πρέπει να είμαστε, δεν πρέπει να είμαστε παραπάνω. Αν αυτή η εταιρεία έχει αργότερα 3.000 μέλη, θα έχουμε εμείς από κάτω μας 3.000 μέλη. Έτσι, τόσο απλό, τόσο ξεκάθαρο. Το νούμερο 2 δεν το αναφέρω γιατί έχει σχέση με το να πουλάει κάποιος λιανική τα εκπτωτικά πακέτα που σίγουρα κανείς δεν θα το κάνει και για εξοικονόμηση χρόνου δεν το αναφέρω καθόλου. Το νούμερο 3 που το λέει training bonuses, με απλά λόγια, η μετάφραση είναι ότι αν γραφτεί κάποιος με $100, πάρα πολύ σύντομα θα κερδίσει $10 εφάπαξ. Με ποιο τρόπο? Θα παρακολουθήσει ένα webinar 5-10 λεπτών και θα πάρει το 1% του κάθε paid member που είναι από κάτω του για 10 επίπεδα paid members. Για να μην το αναλύσουμε τώρα, η μετάφραση είναι: γράφεσαι με $100, μέσα σε μερικές ώρες ή σε μερικές μέρες έχεις πάρει πίσω τα 10. Έτσι, οπότε μπορείτε να υπολογίσετε αν θέλετε το νούμερο 3 πρακτικά, ή το θεωρείτε αμοιβή $10 ή θεωρείτε ότι η εγγραφή ουσιαστικά στην πραγματικότητα είναι $90 αντί για 100. Λοιπόν, από το 4 και μετά αρχίζει να γίνεται σχετικά ενδιαφέρον. Όχι ότι μέχρι τώρα δεν είναι ενδιαφέρον. Λοιπόν, το νούμερο 4 είναι τα fast start bonuses. Ουσιαστικά είναι τα bonus που προκύπτουν από εγγραφές μελών. Αυτό είναι το νούμερο 4. Και πηγαίνει ως εξής. Όταν κάποιος ξεκινήσει εξαιτίας μας, εμείς παίρνουμε το 25% των χρημάτων που έδωσε για να γραφτεί. Ας πούμε τα $100, ας πούμε. Να εξηγήσω λίγο τώρα τα πακέτα των εγγραφών. Υπάρχουν δύο πακέτα εγγραφών. Είναι των $100 και των $1.500. Αυτά τα δύο είναι. Και μετά και στα δύο υπάρχει μια συνδρομή $30 το μήνα. Τα $1.500 από ό,τι θα δείτε στο πλάνο δεν τα αναφέρω καθόλου γιατί θεωρώ αδύνατο κάποιος στη δικιά μας χώρα να δώσει $1.500. Πιστεύω ότι συμφωνούμε σε αυτό. Αλλά τι γίνεται? Αυτό πρέπει να το δείτε, κατά τη γνώμη μου, λίγο πώς μπορεί να γίνει στο μέλλον. Δηλαδή, άνθρωποι που έχουν ξεκινήσει με $100, αν κάποια στιγμή στη ζωή τους θελήσουν να πάνε ένα ακριβό ταξίδι, στο οποίο τους συμφέρει να αγοράσουν αυτό το πακέτο των $1.500, εμείς θα μας έρθουν μετά άλλο 25% από τα υπόλοιπα $1.400 που θα δώσει.
Έτσι. Σίγουρα θα συμβεί τρομερά λίγες φορές. Απλώς εξηγώ ότι αυτό το 25% που λέει δεν είναι $25, είναι $25 όταν μιλάμε για τα $100. Αν κάποιος γραφτεί με τα 1.500, που συμφωνούμε ότι είναι εξαιρετικά πιθανό κλπ. Τότε το ποσό αυτό γίνεται 400. Ναι, γίνεται πολύ μεγαλύτερο τέλος πάντων. Μετά πηγαίνει ως εξής. Αυτοί έχουν μια κλίμακα που είναι bronze, silver, gold, platinum, diamond και ούτω καθεξής. Οπότε τι γίνεται, όταν κάποιος γίνει silver, που τον έχει silver ουσιαστικά είναι να έχεις δύο μέλη που θα εξηγήσουμε αυτά συνέχεια, δεν είναι τίποτα σπουδαίη αυτή η τίτλη στην αρχή, αρχίζεις και παίρνεις 1% παραπάνω, δηλαδή για το πακέτο των $100 άλλο $1 από κάθε εγγραφή, και αρχίζεις και παίρνεις και $1 για τη δεύτερη γενιά σου, για τις εγγραφές που κάνει η δεύτερη γενιά σου. Άμα κάποιος γίνει gold, που ουσιαστικά είναι το 2x2 και 10 άτομα ομάδα, νομίζω κάτι τέτοιο, θα τα πούμε αυτά πιο αναλυτικά μετά, παίρνεις και για οποιαδήποτε εγγραφή γίνεται στην τρίτη γενιά. Και καθώς ανεβαίνεις, σε πηγαίνει αυτό 7 γενιές κάτω, πρακτικά. Έτσι. Και αυτά είναι τα χρήματα που βγαίνουν από την εγγραφή. Και για ποιο λόγο βγαίνουν χρήματα από την εγγραφή? Γιατί αυτό αρκετά συχνά, επειδή στο MLM, όπως το γνωρίζουμε στην Ελλάδα, σχεδόν όλες οι εταιρείες δεν δίνουν χρήματα ή δίνουν ελάχιστα χρήματα στην εγγραφή. Για ποιο λόγο στις εταιρείες που ασχολούνται με internet marketing είναι σημαντικό, σχεδόν απαραίτητο, να βγάζει κάποιος χρήματα από την εγγραφή? Είναι γιατί από τη στιγμή που εμείς ο τρόπος δουλειάς μας δεν είναι κυρίως σε συγγενείς, φίλους και το καθεξής, αλλά όχι αναγκαζόμαστε, προτιμάμε, για να είμαι πιο ακριβής, να κάνουμε διαφήμιση, και από τη στιγμή που τα αποτελέσματα βγαίνουν από τη διαφήμιση, είναι σημαντικό να μπορούμε εμείς να παίρνουμε χρήματα άμεσα, τα οποία να κρατάμε και ένα κέρδος άμεσο, αυτό είναι ένα πολύ καλό του internet marketing επίσης, αλλά ταυτόχρονα μπορούμε να αποδοτούμε τη διαφήμισή μας άμα θέλουμε. Έτσι, γι' αυτό το λόγο δίνουν χρήματα στις εγγραφές. Το λέω αυτό γιατί μίλαγα με ένα δικτυωτή που μου ότι είναι μεγάλη δύναμη που στην εταιρεία του δεν βγάζουν χρήματα από τις εγγραφές. Αυτός χαρακτηρίζει ότι είναι πολύ καλό, γιατί μπορεί να πείσει πιο εύκολα κάποιον να γραφτεί, αλλά αν τραβήξουμε αυτή τη λογική στα άκρα, τότε θα έπρεπε να βγάζει χρήματα και από τα προϊόντα και θα το πρότεινε ακόμα πιο άνετα τα προϊόντα. Οπότε, ναι, τέλος πάντων, εδώ βγάζουμε χρήματα και την εγγραφή και είναι αρκετά καλό αυτό, γιατί μπορούμε να το κάνουμε όπως πρέπει να το κάνουμε. Το νούμερο 5 από τα bonus λέγεται appreciation bonus. Ουσιαστικά τι σημαίνει? Ότι αν ότι ας πούμε ότι εμείς έχουμε εισάγει μια μπροστινή γραμμή από 1.000 άτομα. Για κάθε μήνα που αυτά τα άτομα πληρώνουν συνδρομή, εμείς θα παίρνουμε $4 το μήνα έξτρα από τα άλλα bonus που θα βγαίνουν από το Bayline που θα δούμε και το καθεξής. Οπότε αν υποθέσουμε ότι κάποιος έχει 10 άτομα στην μπροστινή γραμμή, παίρνει συν $40. Πρακτικά αυτό το πράγμα μπορούμε να το δούμε ως εξής, ότι αν έχουμε, ξέρω εγώ, 4-5 μέλη, γιατί έχει και μάτσει bonus μετά, με 4-5 μέλη, αν εισάγουμε εμείς, πρακτικά δεν χρειάζεται να πληρώνουμε τη συνδρομή μας. Κάπως έτσι μπορείτε να το μεταφράσετε αν θέλετε, γιατί θα είναι $16 από εδώ. Κάποια χρήματα θα βγαίνουν από τα matching bonus που θα εξηγήσουμε στη συνέχεια. Φαντάζομαι ότι κάτι τέτοιο εξυπηρετεί αυτό το bonus. Λοιπόν, τώρα και τα πολλά χρήματα αρχίζουν ουσιαστικά στο 6, στο 7 και στο 8. Εδώ πέρα, τώρα αυτό δεν είναι αρκετά πολύπλοκο, έτσι. Θα το εξηγήσω όσο καλύτερα μπορώ. Είναι τα διάφορα επίπεδα, θα τα εξηγήσω. Αυτά είναι bronze, silver, gold, platinum και το καθεξής. Οποιοςδήποτε από τη στιγμή που δεν είναι free member, άρα είναι bronze, αν κάποιος πληρώνει τη συνδρομή του είναι bronze, αυτό θα πει bronze, πληρώνει τη συνδρομή μου, παίρνει το 1% των πόντων που δημιουργούν τα επόμενα 7 paid members από κάτω του. Όχι τα 7 τυχαία άτομα, δεν μετράει το πέρα και τους free. Τα 7 πρώτα paid members παίρνουν το 1% των πόντων τους. Οι πόντοι τους από πού προκύπτουν? Οι πόντοι τους προκύπτουν από τη συνδρομή που πληρώνουν, αλλά και από τα ταξίδια που κάνουν. Και εδώ πέρα κάποιος μπορεί απλώς να πληρώνει τη συνδρομή του, θα πρέπει να είναι δραματικά τυχερός για να ταξιδεύει κάποιος πάρα πολύ. Έτσι. Για να πούμε ότι βγάζει κάποια χρήματα της προκοπής. Αλλά από τη στιγμή που κάποιος γίνει silver, gold κτλ., αν κάποιος γίνει silver, παίρνει μέχρι να συναντήσει σε άπειρο βάθος άλλον silver να τον σταματήσει, παίρνει 1%. Αν είναι gold 2%, platinum 3%, diamond 3%, diamond 4% και το καθεξής. Έτσι. Οπότε το maximum αυτής της κλίμακας, που το crown ambassador πρακτικά είναι τρομερά δύσκολο, έτσι, αλλά ένα επίπεδο του platinum diamond είναι αρκετά εφικτό για οποιοδήποτε κατά τη γνώμη μου. Ουσιαστικά ξεκινάς με ένα 4% το οποίο δεν θα είναι από τη δικιά σου ομάδα, δεν θα είναι από τη δικιά μας ομάδα, θα είναι ένα 4% το οποίο θα το παίρνουμε από οποιοδήποτε άτομο έχει μπει από κάτω μας, έχει γραφτεί στην εταιρεία μετά από εμάς, μέχρι να βρεθεί κάποιος άλλος με κάποιο βαθμό και να μας φρενάρει. Έτσι. Εδώ πέρα είναι τα rank, ας πούμε, είναι πολύ μικρά τα γράμματα, περίπου στο bronze είναι κάποιος αν έχει 30 PV. Ένα PV είναι $1, οπότε όταν κάποιος πληρώνει τη συνδρομή του που είναι $30, αποκτάει 30 PV, οπότε αμέσως είναι bronze.
Αν είναι silver, πρέπει να έχει 2 bronze πρακτικά. Αν είναι gold, να έχει 2 silver και κάμια 30 άτομα ομάδα. Να το πούμε, αν δεν ταξιδεύει κανένας, είναι αυτά, αν ταξιδεύουν μπορεί να είναι λιγότερα. Στο περίπου τώρα λέμε, έτσι. Αν είναι platinum, πρέπει να έχει 5.000 PV. Αν το διαιρέσουμε αυτό για 30, θα βγει γύρω στα 100 κάτι άτομα, ας πούμε. Και μετά προχωράει Diamond, Double Diamond, Diamond Ambassador, Crown Ambassador κλπ. Όλα αυτά τα βλέπετε στο back office, άμα θέλετε. Σίγουροι περισσότεροι από εδώ έχετε back office. Και αυτή εδώ είναι η κλίμακα την οποία αναφερθήκαμε. Τώρα, ναι, αυτό το από αυτό ότι όταν μιλάμε για πόντους και τα ποσοστά που μιλάμε είναι σε πόντους, τα οποία προκύπτουν από τους πόντους της συνδρομής, δηλαδή τους 30, όλοι θα έχουμε σίγουρα 30 πόντους, και σε αυτούς τους 30 πόντους θα προστίθεται οι πόντοι που θα προκύπτουν από αν κάνουμε κάποια κράτηση, κάποιο ταξίδι και το καθεξής. Το 7ο είναι το εξής. Αν είμαστε εμείς silver, παίρνουμε το 1% του βάθους μας για την πρώτη μας γενιά. Αν είμαστε gold, παίρνουμε 2%, αλλά ουσιαστικά μπορούμε να παίρνουμε το 1% και δεν μας φρενάρει κάποιος για 2 γενιές. Να το πούμε έτσι. Ενώ αν το πάμε σε ένα unilevel που ξέρουμε όλοι, αν εμείς είμαστε 18% και ο άλλος είναι 15%, παίρνουμε το 3% του τζίρου του. Εδώ πέρα ουσιαστικά όταν λέει το 2 γενιές override, 3 γενιές override, είναι ότι θα συναντήσεις κάποιον με βαθμό δεν πειράζει, αν είναι 3 γενιές override, δεύτερο βαθμό δεν πειράζει, τρίτο βαθμό δεν πειράζει, από εκεί και μετά μέσα σε κόβει. Αυτό το πράγμα σημαίνει ουσιαστικά είναι ένας τρόπος να πληρωθείς πολύ βαθιά αυτός. Αυτό που βλέπουμε είναι ένας τρόπος να πληρωνόμαστε πολύ βαθιά σε αυτόν τον αγωγό που θα δημιουργηθεί. Για να πω ένα παράδειγμα, αν είμαστε Diamond Ambassador, που στο Diamond Ambassador μπορούμε να δούμε ότι πληρωνόμαστε 6% στο άπειρο βάθος. Αυτό τώρα δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, δεν μιλάμε στο 6% της ομάδας μας, μιλάμε στο 6% του τζίρου που θα έχει δημιουργηθεί κάτω από εμάς σε άπειρο βάθος. Έτσι. Οπότε αν εμείς είμαστε Diamond Ambassador, έχουμε 6% Infinity Bonus μέχρι το επόμενο rank, μέχρι το επόμενο μέλος που έχει βαθμό. Αν ας πούμε στο 24ο επίπεδο υπάρχει κάποιος που είναι πλατινένιος, στο 43ο κάποιος που είναι χρυσός και στο 21ο επίπεδο κάποιος που μας προσπερνάει σε βαθμό, κάποιος που είναι Crown Ambassador. Εμείς θα κερδίζουμε 6% μέχρι το 24ο επίπεδο που δεν υπάρχει κανένας που να είναι silver ή περισσότερο, 5% μέχρι το 43ο επίπεδο και 4% μέχρι το 81ο επίπεδο και από εκεί και κάτω 4%, δηλαδή κάτω από τον Crown 4% αν δεν υπάρχει μέχρι να βρούμε κάποιο άλλο μέρος και να μειωθεί και άλλο το ποσοστό μας. Είμαι 100% σίγουρος ότι δεν το καταλάβατε αυτό. Δεν πειράζει. Η κεντρική ιδέα είναι, και νομίζω ότι το έχω γράψει αυτό γιατί και όταν το έγραφα κατάλαβα ότι κανείς δεν θα με καταλάβει. Η κεντρική ιδέα είναι ότι όσο πιο μεγάλη ομάδα έχουμε και όσο πιο πολλά PV δημιουργούμε, όσο πιο πολλούς πόντους δημιουργούμε είτε λόγω ομάδας είτε λόγω ταξιδιών, τόσο πιο βαθιά θα πληρωνόμαστε σε αυτόν τον αγώγο που έχει φτιαχτεί από κάτω μας. Οπότε, αν κάποιος μπει και δεν κάνει τίποτα για αρκετό καιρό, ουσιαστικά από κάτω του θα μαζεύεται τζίρος που τον περιμένει να τον πάρει όταν ανέβει στο rank. Και σκεφτείτε όλοι ότι είμαστε ακόμα στο pre-launch, είναι πολύ λίγα μέλη και ότι αυτό θεωρητικά θα υπάρχει και τους επόμενους μήνες, χρόνια και ούτω καθεξής. Και το 8ο bonus, ο 8ος τρόπος, είναι τα matching bonuses, τα οποία είναι για τους ανθρώπους που έχουμε εισάγει εμείς, παίρνουμε το 10% των αμοιβών τους, από τη στιγμή που είμαστε silver και πάνω, γιατί αν είμαστε bronze δεν έχουμε συστήσει κανέναν, οπότε δεν έχουμε να συζητήσουμε για matching bonus. Matching bonus τι θα πει? Ότι έχουμε συστήσει εμείς, ας πούμε, 15 άτομα. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν κάποιο εισόδημα από τη στιγμή που είναι στον αγωγό. Να διευκρινίσω κάτι. Όποιος εισάγουμε θα έχει εισόδημα. Όποιος εισάγουμε παίρνει το 1% από τον κάθε ένα. Άρα όλοι όσοι εισάγουμε θα έχουν κάποιο εισόδημα. Λίγο μεγάλο ή μικρό. Εμείς παίρνουμε από όλους αυτούς ένα 10%. Αλλά δεν είναι σαν άλλα προγράμματα που δουλεύουμε με matching bonus, τα οποία αν κάποιος δεν έχει κανένα δεν παίρνει τίποτα. Εδώ πέρα κάποιος πληρώνει μια συνδρομή, έχει κάποια αμοιβή, εμείς πάμε και τα ματσάρουμε αυτά. Από τη στιγμή που γίνουμε διαμάντι, θα παίρνουμε το 2%, όχι της δεύτερης γενιάς μας, το 2% οποιοδήποτε είναι στην ομάδα μας. Μέχρι να συναντήσουμε ένα διαμάντι άλλο. Αυτό θα είναι τεράστιο νούμερο, έτσι, γιατί μπορεί να είναι αυτό 30 γενιές σε βάθος. Μπορεί να είναι χιλιάδες άτομα στα οποία θα παίρνουμε αυτό το 2% των αμοιβών τους. Αν είμαστε double diamond, ουσιαστικά θα παίρνουμε το 4% των αμοιβών των μελών μας μέχρι να βρούμε κάποιο άλλο διαμάντι που θα παίρνουμε το 2%. Είναι πολύ πλοκά τώρα, δεν έχει σημασία. Η κεντρική ιδέα είναι ότι από τον diamond και μετά βγαίνουν πάρα πολλά χρήματα. Έτσι. Οπότε,
Αν είσαι διαμάντη, δικαιούσε matching bonus από όλα τα μέλη της δικιάς ομάδας μέχρι το επόμενο διαμάντη που θα βρεις. Έτσι, τα περισσότερα διαμάντια και στις κανονικές εταιρείες, αν και εδώ πέρα το διαμάντι, για να μην λέμε θέλουμε το διαμάντι, εδώ είναι πολύ πολύ πιο εύκολο και σε τζίρο είναι πολύ μικρότερο από το να γίνεις διαμάντι σε άλλες εταιρείες. Αλλά ναι, σίγουρα θα υπάρχουν εκατοντάδες μέλη που θα παίρνουν, από τα οποία θα παίρνει αυτό το 2% μέχρι να βρεθεί ένα άλλο διαμάντι σε βάθος. Και ο ένατος τρόπος είναι ότι όσοι γίνονται από Platinum και πάνω, που το Platinum δεν είναι τίποτα σπουδαίο, έτσι, είπαμε γύρω στα 30 κάτι άτομα ομάδα, θα παίρνουν ένα 20%, είναι αυτό το company pool, δηλαδή από το ένα κομμάτι του τζίρου της εταιρείας, πηγαίνει μαζεύεται όλο μαζί ένα ποσοστό του τζίρου της εταιρείας και αυτό το ποσοστό μοιράζεται, το παίρνει το 1/5 αυτού του ποσού, το παίρνει η πλατινένη, το 1/5 η διαμαντένη, το 1/5 τα διπλά διαμάντια και ούτω καθεξής. Προφανώς επειδή οι πλατινένοι θα είναι πολύ περισσότεροι από τους διαμαντένιους, το bonus των πλατινένιων θα είναι μικρότερο από τον διαμαντένιο και ούτω καθεξής. Αλλά λογικά και αυτό, γιατί μιλάγαμε με τον εισηγητή μου πριν ξεκινήσει το πλάνο, ακόμα και ο πλατινένιος θα έχει αρκετά χρήματα, προβλέπουμε, από αυτό το 20%. Οι πόντοι, γιατί όντως δεν το έκανα ξεκάθαρα αυτό, όταν μιλάμε για συνδρομή $30 είναι 30 πόντι. Όταν μιλάμε για κράτηση 1.000 ευρώ ξενοδοχείου δεν είναι 1.000 πόντι προφανώς, είναι πολύ πολύ μικρότερο. Πάλι είπαμε αυτό το ποσό ανάγεται στο κέρδος που έχει το πρακτορείο. Αλλά όταν μιλάμε για συνδρομές ή για εγγραφές είναι $1 ένας πόντος ακριβώς. Λοιπόν, οπότε ανακεφαλαιώνοντας. Το κόστος συμμετοχής για να εκμεταλλευτούμε το πλάνο πλήρως είναι $100 και $30 το μήνα. Το πακέτο των $1.500 εξασφαλίζει πολύ μεγαλύτερες εκπτώσεις στα ταξίδια, αλλά δεν μας εξασφαλίζει καλύτερες αμοιβές στο πλάνο. Δεν είναι δηλαδή ότι μπαίνω bronze, χρυσόσκελο κτλ. Και αν μπω με το μεγάλο πακέτο πληρώνουμε περισσότερο. Εδώ είτε μπεις με τα 100 είτε με τα 1.500 πληρώνεις ακριβώς το ίδιο στο πλάνο. Η μόνη διαφορά είναι ότι θα έχεις πολύ μεγαλύτερες εκπτώσεις. Και οποιοδήποτε ανά πάσα στιγμή μπορεί να αναβαθμίσει. Οπότε σίγουρα όποιος θέλει ξεκινάει με τα $100 και αν κάποια στιγμή δει ότι θα κάνει ένα μεγάλο ταξίδι κάπου και το συμφέρει να δώσει 1.500 και θα κάνει την απόσβεση κατευθείαν, τότε το κάνει. Και χαίρεται και ο εισηγητής του που παίρνει χρήματα, που θα βγάλει κάποια χρήματα. Υπάρχει λοιπόν δυνατότητα αναβάθμισης. Αυτό που σας έδειξα κατά τη γνώμη μου και αυτές οι τιμές της εγγραφής, δηλαδή γύρω στα $70 κάτι και τα $22-23 της συνδρομής, θεωρώ ότι είναι συμβατά με την οικονομική κατάσταση της Ελλάδας σήμερα. Είναι συμβατά και με χώρες πολύ λιγότερο δυνατές οικονομικά από την Ελλάδα. Αυτό προσιτό για πάρα πολλές διαφορετικές χώρες ευρωπαϊκές και μη, για όσους θέλουμε έτσι διεθνή ανάπτυξη. Είναι αντικείμενο που οι περισσότεροι βρίσκουν ελκυστικό και ενδιαφέρον. Δίνει τη δυνατότητα να ξεκινήσεις και να κερδίσεις χρήματα δωρεάν, χωρίς να πληρώσεις τίποτα. Μπορεί κάποιος να κερδίσει χρήματα, λίγα χρήματα, ίσα-ίσα για να δει ότι το σύστημα δουλεύει. Μπορεί, ξέρετε τι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί και αυτό το βλέπουμε και στο κύριο δίκτυό μου, ότι κάποιος ας πούμε παίρνει και του γίνεται μια κατάθεση $30 και αμέσως λέει «Α, δουλεύει το σύστημα». Εντάξει, ίσως κάποιοι άνθρωποι να χρειάζονται να μπουν στη Mastercard $5 για να καταλάβουν ότι όντως ναι, αυτό το σύστημα δουλεύει και το καθεξής. Παιδιά, τι δεν καταλαβαίνετε αυτό τι να κρατήσουμε τις ερωτήσεις για το τέλος? Ας κρατήσουμε τις ερωτήσεις για το τέλος, παρακαλώ. Τελειώνω. Οπότε είπαμε, δίνει τη δυνατότητα να κερδίσεις χρήματα δωρεάν και είναι κάτι στο οποίο όλοι κερδίζουν, όλοι έχουν όφελος και όλοι χωράνε από τη στιγμή που κάποιος μπορεί να μπει και δωρεάν. Ευχαριστώ, Βαγγέλη. Λοιπόν, τέλος να εξηγήσουμε τι είναι το cut-off day, για όσους δεν το ξέρετε. Όσοι είστε εδώ πέρα, πιθανώς έχετε συμπληρώσει τη φόρμα που σας οδηγεί στο back office. Αν δεν την έχετε συμπληρώσει, μπορείτε να κάνετε κλικ στο κουμπί από κάτω που γράφει προεγγραφή και να απευθυνθείτε στον άνθρωπο που σας κάλεσε. Όταν συμπληρώσετε τη φόρμα ή όταν συμπληρώσετε τη φόρμα και πηγαίνετε στο back office σας, κρατιέται για σας μια θέση στον αγωγό αυτό που αναπτύσσετε. Αυτή τη θέση την κρατάμε όλοι οι προεγγεγραμμένοι μέχρι Κυριακή ή Τετάρτη βράδυ, τότε είναι το cut-off day, Κυριακή και Τετάρτη, ανάλογα με το πότε συμπληρώθηκε η φόρμα της προεγγραφής. Αν έχετε ήδη συμπληρώσει τη φόρμα της προεγγραφής, λογικά θα σας έχουν έρθει email που λένε ότι έχετε κάποιους δεκάδες ή περισσότερους ανθρώπους από κάτω σας. Και ότι έχετε κερδίσει και κάποια προμήθεια. Αυτοί οι άνθρωποι είναι όντως από κάτω σας και από τη στιγμή που θα γίνετε πληρωμένα μέλη μέχρι το cut-off day, γιατί τελειώς θα τους χάσετε, θα δικαιούστε κάποιες μικρές προμήθειες εξαιτίας τους στις προμήθειες αυτές τις εξηγήσαμε πριν. Επίσης, όσο αυξάνει το rank σας, αυτό είπαμε bronze, silver, platinum κλπ,
τόσο καλύτερα και τόσο βαθύτερα θα πληρώνεστε από ό,τι έχει χτιστεί από κάτω σας, ακόμα και για ό,τι έχει χτιστεί στο διάστημα από την προεγγραφή σας μέχρι την εγγραφή σας, δεδομένου του γεγονότος ότι θα ολοκληρώσει την εγγραφή σας μέχρι το cut-off day. Κλείνοντας, θα πούμε το εξής. Το να συνεργάζεται κάποιος με μια καινούργια εταιρεία έχει θετικά και αρνητικά στοιχεία. Τα αρνητικά είναι αυτονόητα, υπάρχει ρίσκο, είναι άγνωστο, κανείς δεν ξέρει τίποτα, κουραζόμαστε περισσότερο να βρούμε πώς δουλεύει το πλάνο και το καθεξής. Το μεγαλύτερο θετικό στοιχείο, κατά τη γνώμη μου, όμως, του να ξεκινάς σε κάτι καινούριο, είναι ότι ο κόπος που βάζεις αποδίδει πολύ καλύτερα. Το να ξεκινάς κάτι νωρίς σημαίνει ότι θα δυσκολευτείς σε κάποια πράγματα, όπως εγώ τώρα μίλαγα με απλά είμαι Γερμανός στην Ταϊλάνδη, να τον βρω εκεί, αυτό κοιμάται, ξέρω ότι ήταν εδώ μέρα κτλ. Κάναμε το meeting 2 ώρες πριν για να καταλάβω κάποια πλάνα για το πλάνο στο τσάκ, ας πούμε. Έτσι, αυτό σε μια εταιρεία που λειτουργεί χρόνια δεν υπάρχει. Όλοι ξέρουν κάποιο πράγμα να σου απαντήσουν. Αλλά τελικά θα ευνοηθείς, κατά τη γνώμη μου, πάρα πολύ στο πόσο θα αποδώσει ο κόπος που έβαλες. Εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων, το να ξεκινάς νωρίς δεν σημαίνει ότι θα βγάλεις χρήματα χωρίς να βάλεις κόπο. Και σίγουρα δεν θα βγάλουν πολλά χρήματα και όσοι γίνουν δωρεάν μέλη, αυτό που λέγαμε πριν. Το δωρεάν μέλος, είπαμε, είναι ένας τρόπος για να ξεκινήσεις. Κάποιος, κατά τη γνώμη μου, για να βγάλει χρήματα, θα πρέπει να δώσει τα $100 και τα $30 το μήνα για να έχει εκτός τα ταξίδια του, για να βρει άλλους που θέλουν και εκείνοι να έχουν εκτός τα ταξίδια τους, να κάνουν κρατήσεις και ούτω καθεξής. Έτσι. Ελπίζω να είμαι ξεκάθαρος ότι δεν δείχνει έναν τρόπο στον οποίο θα πλουτίσουμε χωρίς να βάλουμε κόπο. Η φόρμα προεγγραφής, αν δεν την έχετε συμπληρώσει, είναι κάπως έτσι. Συμπληρώνετε τα στοιχεία σας δεξιά, πάνω δεξιά βλέπετε το όνομα το δικό μου ή του ανθρώπου που σας κάλεσε. Όταν συμπληρώσετε τα στοιχεία σας, πηγαίνετε στο back office σας. Πάνω δεξιά μπορείτε να κάνετε κλικ εκεί που λέει Join Now. Όταν το κάνετε αυτό το κλικ, θα βρεθείτε σε αυτή εδώ τη φόρμα, συμπληρώνετε τα στοιχεία σας και προχωράτε. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Τώρα μπορείτε να κάνετε ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Λοιπόν, ο Σπύρος Βίγκος. Γεια σου Σπύρο, τι κάνεις? Φίλος του Σπύρος, φίλος. Αν γραφτεί κάποιος δωρεάν και αργότερα να βαθμίσει, θα χάσει τη θέση του στο Powerline? Ναι Σπύρο, sorry, θα χάσει τη θέση του. Ναι, η απάντηση είναι, για να με ακριβείς, ναι, θα χάσει τη θέση του. Αλλά μπορεί να κερδίσει χρόνο, γιατί το δωρεάν παρεπιπτόντως δεν έχει ανοίξει ακόμα. Έτσι. Δεν μπορεί κάποιος αυτή τη στιγμή να γραφτεί δωρεάν, μπορεί μόνο να προεγγραφεί. Αλλά όταν ανοίξει το δωρεάν μπορεί να βιαστεί. Εγώ το δωρεάν το πιστεύω πάρα πολύ. Γιατί από τη στιγμή που τα ταξιδιωτικά γραφεία πληρώνουν χιλιάδες ευρώ ενίκια και δουλεύουν με ένα 7%, το να δουλεύουμε εμείς με ένα μικρότερο ποσοστό και να μην πληρώνουμε δραχμή και να μην έχουμε κανένα υπάλληλο, δεν μπορεί, κάποια χρήματα θα βάλει και σε εμάς να το κυνηγήσουμε. Οπότε εγώ και το δωρεάν το πιστεύω. Ο Στάθης λέει, γιατί αυτή η no-name εταιρεία θα έχει 65% χαμηλότερες τιμές από το Booking ή το TripAdvisor? Κοίταξε λίγο, η εταιρεία αυτή είναι καινούρια. Μια καινούργια εταιρεία δεν τη λες no-name εταιρεία, έτσι. Ένα από τα δύο ιδρυτικά στελέχη της ήταν επί χρόνια, το στείλα αυτό και σε ένα mail, ήταν επί χρόνια η πρόεδρος ή ένας στέλεχος μεγάλο τέλος πάντων σε μια MLM εταιρεία, αρκετά μεγάλη MLM εταιρεία αμερικάνικη. Και ξεκίνησε κάτι τέτοιο. Οπότε είναι άνθρωπος της αγοράς. Τα έχω γράψει αυτό στο email μου, μπορεί να μην έχει πάρει το email μου, Στάθη. Επίσης, οι συγκρίσεις που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, γιατί εμείς έχουμε μπορέσει να μπούμε και να δούμε κάποια στοιχεία, είναι αρκετά καλά. Να σου πω τι γίνεται. Γιατί όντως και εμένα αυτή είναι μια. Στην αρχή ήταν μια πορεία μου πριν κάνω τις συγκρίσεις. Στο internet marketing, σε αντίθεση με το δικτυακό marketing, δεν μπορείς να φανατίζεις τον κόσμο. Δηλαδή, δεν θα κάνουμε ποτέ ένα σεμινάριο στο οποίο θα βγει ο άλλος να φωνάει χισόνιο, ξέρω κτλ. Και τελικά ο άλλος θα καταλήξει να αγοράζει ένα ακριβότερο ταξίδι. Εδώ πέρα τα νούμερα θα είναι αμήλικτα. Το ένα βρήκα το ταξίδι 1.000 ευρώ και βρήκα το ταξίδι 1.200 ευρώ. Θα το πάρω με 1.000 ευρώ, τέλος. Έτσι. Οπότε γενικώς, Στάθη, κατά τη γνώμη και από την εμπειρία που έχω εγώ, αυτές οι εταιρείες δεν τους παίρνει να μην κάνουν αυτό που κάνουν, γιατί οι άνθρωποι αποφασίζουν με βάση λογική και όχι με βάση το συναίσθημα, το φανατισμό κτλ. Λοιπόν, ο Γιάννης, πόσο εύκολο είναι να δώσουμε για εγγραφή μια κάρτα και στην πορεία να την αλλάξουμε μια άλλη? Είναι κάτι που θα γίνει, Γιάννη, μέσα σε 5 δευτερόλεπτα. Γενικώς, επειδή τον ιδρυτή εγώ συνεργάζομαι με τον άνθρωπο που φτιάξε αυτή την εταιρεία, συνεργάζομαι και σε ένα άλλο πρόγραμμα. Και το back office πρακτικά είναι ίδιο. Για να αλλάξεις την κάρτα σου ή το username σου, κάνεις κλικ στο personal info, account details, αλλαγή κάρτας, βάζεις την καινούργια κάρτα και τελείωσες. Είναι κάτι που θα σου πάρει, για να μην περιβάλλω, μισό λεπτό. Παραπάνω δεν θα σου πάρει από μισό λεπτό. Ο Johnny Pap.
αν είσαι paid member και κάποια προσωπική σου σύσταση κάνει upgrade στα 1500, χάνεται από το downline σου? Ούτε κατά διάνοια, όχι. Απλώς παίρνεις εσύ 400 και με διόρθωσε πριν ο Κωνσταντίνος, μπορεί να είναι 1500, μπορεί να είναι 1599, κάτι τέτοιο. Εσύ θα πάρεις το 25% των χρημάτων. Προφανώς όχι, δεν χάνεται από το downline σου. Παραμένει από κάτω σου. Το πω αυτό. Ο Θοδωρής, ο Δημητριάδης, γεια σου Θοδωρή, με ρωτάει αν έχουμε κάνει εγγραφή. Ναι, έχω κάνει εγγραφή και ναι, θα μπορέσουμε να το δούμε μετά. Λοιπόν, ο Τάκης γράφει πολύ καλή πρόταση, αλλά κατά πόσο είναι εφικτό? Η Κατερίνα λέει, πρώτη γραμμή τι σημαίνει τη στιγμή που ένας πάει κάτω από τον άλλο? Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Δεν το διευκρίνησα εγώ, συγγνώμη Κατερίνα, είναι η πρώτη φορά που κάνω αυτό το πλάνο, δεν το ξέρω καλά. Όταν είπα πρώτη γραμμή εννοώ οι δικές μας συστάσεις. Αυτό εννοώ. Δηλαδή, αν εμείς έχουμε συστήσει 80 άτομα, αυτή είναι η πρώτη μας γενιά. Και αν αυτοί συστήσουν άλλα 80 άτομα, η δεύτερη μας γενιά είναι 80 επί 80, 6.400. Αυτό το πράγμα λέω. Κατά τα άλλα, αν έχεις δίκιο, είναι το ένα κάτω το άλλο. Αυτό. Έχεις δίκιο, πάντως δεν το διευκρίνησα καλά, συγγνώμη. Λοιπόν, ο Δημήτρης λέει, γεια σου Δημήτρη, παιδιά είναι απλό για μένα. Αν κάνεις οποιαδήποτε κράτηση από Booking, από Link, από G, αν νοικιάσεις από το κίνητο κλπ., κερδίζεις κάτι? Όχι. Απλά εδώ οι τιμές θα είναι παρόμοιες με τις εταιρείες που συνηθίζουν να πληρώνουν και θα κερδίζουν από τις δικές μας κρατήσεις. Αλλά τις κρατήσεις που θα κάνει η ομάδα μας, πραγματικά έχει δίκιο ο Δημήτρης, έτσι είναι αυτονόητο αυτό. Εγώ έκανα το σχόλιο πριν με το IQ για να μην απαντήσω τώρα στο πώς θα γίνει κτλ. Θα τα δω, όλα αυτά θα τα δούμε. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε καν τα αβεβαίωτα των ταξιδιών. Δεν έχει νόημα να συζητάμε. Σαν ιδέα στέκει. Αυτό έχει σημασία. Αν στέκει σαν ιδέα. Λοιπόν, ο Νίκος λέει: εγώ θέλω free, φίλε μου. No λεφτά. Εντάξει, free. Από όλα έχουμε. Είπαμε αυτό. Αυτό είπαμε. Χωράνε όλοι. Σεφ Σέρτζιο, δεν καταλαβαίνει την ερώτηση. Εννοούμε ότι, μάλλον εννοεί κάποιο ότι πληρώνει με κάρτα. Πρέπει να έχει Visa ή Mastercard για να πληρώσει. Και πληρωνόμαστε σε μια prepaid που βγαίνει παρεμπιπτόντως και τα free μέλη. Δηλαδή κάποιος γράφεται free και του στέλνει η Payoneer σε συνεργασία με τη Mastercard και την DTR μια κάρτα prepaid στην οποία θα του καταθέτουν τα χρήματα εάν και εφόσον κερδίσει χρήματα. Ο Ανδρέας, ο Περικλέους από την Κύπρο, γεια σου Ανδρέα, ένα paid member μπορεί να κάνει κρατήσεις εισιτηρίων και ξενοδοχείων για την οικογένεια και τους φίλους του? Ένα paid member εννοείς τα εκπτωτικά, αν μιλάς για τα εκπτωτικά πακέτα, προφανώς ναι. Αν μιλάς για απλές κρατήσεις ξενοδοχείων εκτός του προγράμματος, μπορεί να τους κάνει free members ή να το κλείσει από το όνομά του. Δεν παίζει ρόλο αυτό. Ο Στάθης λέει, επειδή κάνω 3-4 ταξίδια στο εξωτερικό κάθε χρόνο, οι τιμές του Booking.com με 200 εκατομμύρια ανθρώπους να κάνω κάθε χρόνο κράτηση μέσα σε αυτό, μπλα μπλα μπλα. Δεν μπορεί να είναι συγκρίσιμες. Θα περιμένω να ανοίξει η εταιρεία και να κάνω συγκρίσεις και μετά βλέπουμε. Οκ, Στάθη, απλώς έχει ένα λάθος λογική σου κατά τη γνώμη μου. Πάντα. Ότι το Booking.com, και αυτά τα ξέρουμε γιατί είμαστε δικτυωτές Στάθη, για όνομα Θεού. Από σένα τι ερωτήσεις δεν τις περιμένω. Το Booking.com ξοδεύει δισεκατομμύρια στη διαφήμιση. Η DTR δεν θα ξοδέψει ούτε $1 στη διαφήμιση. Δηλαδή, μην συζητάμε τώρα που βγαίνουν τα χρήματα στο MLM. Δηλαδή, αυτή η ερώτηση μπορεί να σταθεί για οποιαδήποτε εταιρεία. Το Booking.com, για να το ξέρεις εσύ από πού το έμαθες το Booking.com? Κάπου διαφημίστηκε, κάπου το έμαθες. Έτσι συμβαίνει και με όλες τις εταιρείες το ίδιο πράγμα συμβαίνει. Ξοδεύουν άπειρα χρήματα στη διαφήμιση. Έτσι, και δεν είναι τυχαίο ότι από τα μεγαλύτερα site που κλείνουν πώς το λένε, εισιτήρια έχουν οικονομικά προβλήματα και το καθεξής, γιατί στάζουν από τη διαφήμιση. Αυτή είναι η κεντρική ιδέα. Η DTR δεν θα πληρώσει ποτέ χρήματα σε διαφήμιση. Κατά τα άλλα, αν νομίζεις εσύ ότι το Booking.com παίρνει καλύτερες τιμές από κάποιο ατζέντη της γειτονιάς, δεν είναι σωστό αυτό που λες κατά τη γνώμη μου. Απλώς κάνει μεγαλύτερο τζίρο. Έτσι, αλλά όλα αυτά, να σου πω, μιλάμε στον αέρα, όλα αυτά μην αποδειχθούν. Εμείς τσεκάρουμε κάποιες τιμές. Εμείς συγκρίναμε, απλώς ξέρετε τι γίνεται. Επειδή εμένα δεν μου αρέσει να κάνω το εξής. Εγώ αυτή τη στιγμή μου στείλανε παιδιά από την ομάδα μου κάποια συγκριτικά, και ο Δημήτρης και ο Λευτέρης και το καθεξής, παιδιά που γραφτήκανε και μπορούν να δουν τώρα αυτή τη μηχανή αναζήτησης. Μου στείλανε screenshots που φαίνεται ότι εμείς μάλιστα είμαστε και φθηνότεροι από τα site που λέγονται. Απλώς δεν θέλω να πετάξω αποσπασματικά 5 πράγματα που να φαίνεται ότι είμαστε εδώ $2, $5, $10. Μετά κάποιος άλλος θα δει κάτι άλλο. Θέλω αυτή τη στιγμή θα δοθεί δυνατότητα σε όλους μας να διαμορφώσουμε άποψη μόνοι μας. Και αυτό περιμένουμε. Ότι τα συγκρίναμε, πάντως τα συγκρίναμε. Ο Μάνος Γερόντης λέει: εγώ που έχω κάνει εγγραφή σαν paid members. Έκανες την εγγραφή τελικά, δεν το είδα. Πώς λαμβάνω τα χρήματα που μου αναλογούν? Επίσης, πώς φέρνω κόσμο μέσα να το δει? Νέος στο και γι' αυτό ρωτάω. Οκ, Μάνο, εσύ προφανώς τα γράφτηκες πριν λίγες ώρες και δεν το είδα. Εσύ, σαν paid member, σε πρώτη φάση πρέπει να κάνεις προεγγραφή στα mail σου, στο back office, θα δεις εκεί που λέει My website addresses. Μπορεί εκεί οι γνωστοί σου να βάλουν τα στοιχεία τους.
τα χρήματα τα παίρνεις ως εξής. Κάνεις κλικ εκεί που λέει στο back office σου My Earnings, δηλαδή τα κέρδη μου, το έχεις γυρίσει στα ελληνικά, και σου λέει διάλεξε εδώ πώς θα παίρνεις τα χρήματά σου. Θα σου βγάλει κάποιες επιλογές. Η καλύτερη επιλογή είναι, σου λέει, βγάλε μια prepaid Mastercard, κάπως έτσι, μια Payoneer Mastercard. Κάνεις κλικ εκεί, βάζεις τα στοιχεία σου, στη στέλνουν χωρίς να πληρώσεις τίποτα και ό,τι κερδίζεις θα στο καταθέτουν εκεί πέρα. Εντάξει, Σπύρο. Ο Παύλος, υπάρχει στην Ελλάδα θυγατρική? Όχι, βρε, είναι internet marketing, δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Είναι μια εταιρεία αμερικάνικη που λειτουργεί σε όλο τον κόσμο ταυτόχρονα. Επιτόπου λειτουργεί σε όλο τον κόσμο. Οι δωρεάν εγγραφές δεν θα ανοίξουν από 1η Μαρτίου. Οι δωρεάν εγγραφές θα ανοίξουν εξαιρετικά γρήγορα. Όσοι έχουν κάνει προεγγραφή σε οποιονδήποτε, θα φροντίσουμε εμείς να τους περάσουμε και στο free site κατευθείαν. Απλώς δεν είναι έτοιμες ακόμα. Ο Μάνος Γερόντης λέει: αυτή την κάρτα που λες, μπαίνουν τα χρήματα, τι έξοδο έχει για να μου έρθει? Θα σου έρθει τελείως δωρεάν. Συγκεκριμένα είναι από αυτές που λέμε, πώς λέμε ότι για την είσοδος δωρεάν στην έξοδο πληρώνεις. Στη στέλνουν δωρεάν την κάρτα, αλλά από τις πρώτες προμήθειες που θα σου βάλουν, αν σου βάλουν, θα σου κρατήσουν νομίζω $10, $10 τέλος ενεργοποίηση, κάτι τέτοιο. Αλλά αυτά θα πληρώσουν μόνο να κερδίσει κάτι. Ο Νίκος ο Πούλης, γεια σου Νίκο. Μπορεί κάποιος να πληρώσει την εγγραφή των $100 και τα $30 επί 12, όλα μαζί μια φορά για ένα χρόνο και να κερδίσει κάποια έκδοση. Νίκο, σωστό είναι αυτό, απλώς κοιτάω να το πω, να τα κάνω όσο πιο απλά γίνεται. Αυτά και ναι. Okay. Ο Νίκος αυτό που επισημαίνει είναι ότι κάποιος μπορεί να πληρώσει τα $100 και τη συνδρομή και αντί για $360 να πληρώσει $330 και να πληρώσει $430. Από $460 για όλο το χρόνο $430 και κερδίζει αυτή την έκδοση που λέει. Ο Νίκος λέει: με το που κάνω εγγραφή, κάνω free μέλη. Εσύ Νίκο, όταν κάνεις εγγραφή, θα μπορέσεις να προεγγράψεις γνωστούς σου, να συνδεθούν σε ένα γνωστή σου δηλαδή, και με το που κάνουν free και με το που ανοίξει το free σωστά, γιατί τώρα δεν λειτουργεί σωστά το free, να τους περάσουμε από προεγγραφή σε free. Αυτό θα κερδίσουμε εμείς τώρα και γι' αυτό. Οπότε δεν κάνεις free με τη στενή έννοια του όρου, αλλά μπορείς να προεγγράψεις κόσμο που ουσιαστικά είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ταξίδια εφικτά για τους Έλληνες, γιατί είδα μόνο μακριά. Αυτό βρε μιμή, είναι. Όχι, αυτό δεν το έχω διευκρινίσει. Ακόμα είμαστε στο pre-launch. Υπάρχουν λίγα πράγματα, τα οποία μάλιστα κάποια έχουν βγει και τις τελευταίες ώρες, έτσι, αλλά δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να το κρίνουμε στην ολότητά του, δεν υπάρχουν καν τα πακέτα τα εκδοτικά. Αυτά που έχεις δει εσύ είναι 4 πράγματα που τα έχουν σαν 4 πράγματα του τι πρόκειται να έρθει. Έτσι. Εσύ Κωνσταντίν έχεις Payoneer, έτσι κι αλλιώς δεν χρειάζεται να παρεγγείλεις Payoneer. Η Ευδοξία, μια ερώτηση για την Payoneer. Okay. Κωνσταντίνε, θα μας στείλεις το link για να κάνουμε προγραφή? Δεν το έχω. Το έστειλα το link, Γιώργο. Και νομίζω ότι έχεις κάνει. Δεν έχεις κάνει, τέλος πάντων. Όσοι έχουμε ήδη την κάρτα, μπορούμε να τη δώσουμε και στην. Προφανώς ναι. Όσοι έχετε ήδη Payoneer, από οπουδήποτε και αν την έχετε, μπορεί αυτή να συνδεθεί. Η Payoneer είναι αυτό το καλό, γιατί μπορεί να συνδεθεί με 4-5 διαφορετικές εταιρείες, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, ο Χρήστος λέει: άρα τώρα μπήκαμε, γραφτήκαμε και τι κάνουμε μετά? Λοιπόν, κοίταξε να δεις, Χρήστο. Δεν ξέρω αν είναι η πρώτη φορά που έρχεται σε δικό μου webinar. Έχω έναν τρόπο που κάνω, ας πούμε, τα πράγματα. Θα κάνουμε webinar με το που στρωθούμε λίγο. Θα κάνουμε webinar 2 φορές τη βδομάδα πριν τα cut-off day. Εσύ θα μπορείς, αν ξεκινήσεις, ή να καλείς τον κόσμο σου σε αυτά τα webinar, στα οποία θα μπορούν να μιλάνε, να ρωτάνε ό,τι θέλουν και το καθεξής. Επίσης, αυτό το webinar που κάνουμε τώρα το μαγνητοσκοπούμε. Θα μαγνητοσκοπήσουμε και κανένα καλύτερο, στο οποίο δεν θα κομπιάζω εγώ κατά προτίμηση. Και θα μπορείς από κάτω, θα μπορείς εσύ να συνδέσεις, να βάλεις δικό σου link προεγγραφής και να χρησιμοποιήσεις τα δικά μου βίντεο για να εισάγεις εσύ κόσμο. Αυτό κάνω σε όλα τα προγράμματα που δουλεύω. Λοιπόν, και μετά προφανώς μιλάμε με τον upline μας, έτσι, και συζητάμε, θα φτιάξουμε εκπαιδευτικά βίντεο, τα πάντα θα κάνουμε. Έτσι, απλώς τώρα είναι. Είπαμε, το να ξεκινά. Να σας πω κάτι, όταν ξεκίνησα τη Skyform, οι πρώτοι 50 που μπήκαν, όταν μπήκαν, δεν υπήρχε ούτε ένα βίντεο. Αλλά δεν ήταν οι πιο ευνοημένοι οι πρώτοι, ήταν οι πιο ευνοημένοι. Κάτι τέτοιο γίνεται. Εγώ χρειάστηκε να φτιάξω τα βίντεο κιόλας. Κάτι τέτοιο γίνεται εδώ πέρα. Δεν έχουμε ένα τέλειο σύστημα. Στη Skyform έχουμε ένα τέλειο σύστημα. Έχουμε ένα πολύ ολοκληρωμένο σύστημα αυτή τη στιγμή. Εδώ πέρα δεν το έχουμε, θα το έχουμε σε λίγο καιρό. Ελπίζουμε. Λοιπόν, ο Σέρτζιο λέει: έχει πάρει ήδη αντί και έχω, λένε, κερδίσει ήδη προμήθειες. Αυτό σημαίνει ότι τα έχω κάνει σωστά. Ναι, Σέρτζιο σημαίνει ότι τα έχει κάνει όλα σωστά και ότι ήδη έχει μπει κόσμος από κάτω σου. Και αυτοί οι άνθρωποι, ή θα γραφτεί σήμερα που είναι το cut-off day, αν δεν γραφτεί σήμερα και πάει από αύριο, αυτοί χάνονται, σε περνάνε και εσύ μπαίνεις από κάτω τους μετά σαν προηγεγραμμένος. Έτσι, οπότε αν θες να ξεκινήσεις, προτείνω να ξεκινήσεις σήμερα. Αν θες να ξεκινήσεις, αν δεν θες να ξεκινήσεις, δεν έχει νόημα. Φαντάζομαι ότι θα ρωταγές.
Ο Τσομπάνης από τη Χαλκιδική λέει πόσοι paid και πόσοι free members υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή τα paid members πρέπει να είναι 300-350, δεν πρέπει να είναι πάνω από 300-350. Τα free προεγγραφή έχουν κάνει 7-7.500 άτομα και αρχίζει να μεγαλώνει τώρα πάρα πολύ. Free members δεν έχει ανοίξει ακόμα, είπαμε. Λοιπόν, ο Νίκος Κατσάρας λέει, αν γίνω paid member και δεν γράψω κανένα, θα έχω κέρδος από τα paid members που είναι από κάτω μου. Νίκο, κοίταξε, επειδή έχω κακή εμπειρία για αυτό το θέμα με τη Blockbuzz, που κάποιοι βγάλαν πολλά χρήματα, κάποιοι άλλοι δεν βγάλαν τίποτα και το καθεξής, εγώ θέλω να ξεκαθαρίσω ότι είναι θέμα τύχης και δεν γίνεται να απολογηθώ στο τέλος για ανθρώπους που δεν κάναν τίποτα και δεν βγάλαν λεφτά. Θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό. Από τη στιγμή που το ξεκαθαρίζω αυτό, λέω ναι, θα δικαιούσε προμήθειες από τους πρώτους, που θα έχεις από κάτω από τους πρώτους 7 συγκεκριμένα, και εξαρτάται από το τι PV θα παράγουν εκείνοι για το αν θα βγάλεις πολλά χρήματα ή λίγα χρήματα. Λίγα χρήματα βγάζουν όλοι, το είπα και στο πλάνο αυτό. Γι' αυτό και έχει τόσο μεγάλη αξία ότι θα παίρνουν matching bonus. Λίγα χρήματα βγάζουν όλοι. Αν αυτά τα χρήματα θα φτάνουν για τη συνδρομή σου ή για να βγάλεις τόσο λεπτό ώστε να κάνεις τα ταξίδια των ονείρων σου, πιθανότατα δεν θα βγάζουν. Έτσι. Αλλά είναι κάτι, Νίκο, στο οποίο μπορούμε να εισάγουμε τον κόσμο δωρεάν. Αν εσύ εισάγεις δωρεάν κόσμο και αυτοί ταξιδεύουν και ούτω καθεξής, πάλι εσύ θα ανέβεις στο rank. Οπότε δεν καταλαβαίνω πώς γίνεται κάποιος να μην γράψει κάποιο ρε παιδιά. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Δηλαδή, όπως έγραψα και στο email, αν κάποιος δεν μπορεί να γράψει κάποιο δωρεάν, δεν μπορεί να κάνει δικτυακό marketing δηλαδή. Okay. Θα πω κάτι που θέλω να πω έτσι κι αλλιώς, ότι αν κάποιος θέλει αυτό το πράγμα να το δουλέψει παραδοσιακά, με τον κλασικό τρόπο, με συγγενείς και φίλους κτλ., σίγουρα γίνεται. Και υπάρχουν εταιρείες με αντίστοιχα προϊόντα σε όλο τον κόσμο που το δουλεύουν παραδοσιακά. Εγώ αυτό που κάνω σχετικά καλά, που κάνω ας πούμε μέτρια και πάνω, είναι το internet marketing. Και μου αρέσει το internet marketing γιατί τώρα, ας πούμε, εγώ μιλάω ένα απόγευμα, μιλάω κατευθείαν και σε δικούς μου υποψηφίους και σε άτομα της ομάδας μου, ενημερώνονται σχετικά σωστά 70-80 άτομα. Κάποιοι είναι αρνητικοί, κάποιοι είναι τρομερά θετικοί, κάποιοι θα το σκεφτούν. Εμένα μου αρέσει το internet marketing γιατί εξοικονομεί χρόνο. Εμείς θα φτιάξουμε για την ομάδα μας τα πάντα. Video, lead capture pages, πλάνα, τα πάντα. Οπότε όποιος θέλει να το κάνει internet marketing θα του δώσουμε ένα τελείως έτοιμο σύστημα. Βοηθάει και η εταιρεία πάρα πολύ σε αυτό. Βοηθάει και η εταιρεία στο ότι ήδη έχει capture pages και το καθεξής. Οπότε η δουλειά μας είμαστε σχετική εύκολη. Εμείς ουσιαστικά αυτό που θα κάνουμε αρκετά καλά πιστεύω είναι το να μπορέσουμε να βρίσκουμε άνετα υποψηφίους μέσω ίντερνετ. Αυτό, να δημιουργήσουμε μεγάλη ροή υποψηφίων. Αν δημιουργήσουμε μεγάλη ροή υποψηφίων, πρακτικά δεν μας σταματάει τίποτα, γιατί είναι κάτι που ο μέσος όρος το καταλαβαίνει πάρα πολύ εύκολα. Απλώς, και αυτό σίγουρα πρέπει να το πω, ότι κάποιος για να μπορέσει να το κάνει internet marketing, σίγουρα θα πρέπει να είναι μέλος της Tyford για να έχει τις lead capture pages, έτσι. Αυτό νομίζω το έχω γράψει και στην email μου, αν δεν το έχω γράψει το ξεκαθαρίζω τώρα, ότι αν κάποιος θέλει να το κάνει internet marketing, σίγουρα θα χρειαστεί τα εργαλεία ή πιο ακριβά εργαλεία που δεν θα θέλει, τα εργαλεία της Tyford που είναι και σχεδόν τσάμπα, που είναι πάρα πολύ φθηνά. Λοιπόν, ευπρέπειε για το. Ναι, εσύ τώρα για το CBB μου λες, ας το απαντήσουμε μετά αυτά. Ο Γιώργος είναι κολαπτώμενο. Ναι, είναι κάτι που ξεκινάει τώρα. Είπαμε, αυτά τα είπαμε. Έχει θετικά και αρνητικά. Ο Τάκης μας εύχεται να τα καταφέρουμε, αλλά τα αφήνει πάνω μας. Ρε Τάκη, τι δεν άφησες πάνω μας. Εντάξει, ευχαριστούμε Τάκη. Τα είπαμε. Εντάξει, Τάκη, μη σχολιάζεις άλλο. Εμείς θα το κάνουμε, το είπαμε. Αυτό Τάκη, ξέρεις τι μου θυμίζει, έτσι που έχουν κάπου μια αγγελία με μοντέλα και λένε ζητάμε ψηλή, ξανθιά, ξέρω εγώ, ας πούμε, κτλ. Και μπαίνει μέσα μια γριά 1,50 με καμπούρα, ξέρω εγώ, πακέτες κτλ. Και λέει γεια σας για την αγγελία, ήρθα να σας πω να μην υπολογίζετε. Κάτι τέτοιο μου θυμίζει αυτό Τάκη. Με το συμπάθειο Τάκη, μας έπριξες. Είναι member κάποιος, ο Αποστόλης ο Τζάρας ρωτάει, αν είναι κάποιος member, σε πόσες εγγραφές πρέπει να κάνει για να μην πληρώνει συνδρομή. Είπαμε, κοίταξε λίγο, αν υπολογίσουμε αυτά το appreciation bonus και το matching bonus που θα παίρνει, καθώς και το 1% από τα μέλη του καθεξής, ουσιαστικά πρέπει να είναι, χωρίς να είναι 100% σίγουρο, με 4-5 μέλη πρέπει να είναι. Ή με 4-5 paid μέλη, βασικά ξέρεις γιατί δεν μπορώ να σου απαντήσω με ακρίβεια. Γιατί παίζει ρόλο το ποια θα είναι η αναλογία των πληρωμένων και των μη πληρωμένων μελών και το τι θα γίνει και το καθεξής. Να πούμε με 5 μέλη πρακτικά δεν θα πληρώνει σχεδόν τίποτα, για να είμαστε σίγουροι. Ίσως και με 4, ίσως και με 3 όμως. Δεν μπορεί να απαντηθεί αυτό. Δεν είναι στάνταρ τόσα μέλη, τόσο αυτό, γιατί μπορεί αυτοί να κάνουν πολλά ταξίδια. Οπότε να. Ή το matching bonus θα παίρνει από αυτούς, εξαρτάται και από το τι δίκτυο θα κάνουν αυτοί ή από το πόσο μεγάλο ήταν ο αγωγός από κάτω τους. Άρα τι αμοιβές θα παίρνουν που θα επηρεάσουν μετά το matching bonus. Λοιπόν, ο Άλεξ ρωτάει τι ποσοστό επιστροφής χρημάτων έχουν οι free. Αυτό ακόμα δεν το ξέρουμε. Δεν έχουν μπει PV δίπλα από τις κρατήσεις.
προφανώς θα είναι αρκετά μικρό, έτσι. Δηλαδή, γιατί αν σκεφτείς ότι ένα πρακτορείο κερδίζει 7 με 10% και αυτός θα γλιτώνει το 50% του πρακτορείου, θα είναι προφανώς ένα πολύ μικρό ποσοστό. Η κεντρική ιδέα δεν είναι ότι κάποιος θα φτιαχτεί με το ποσοστό που του δίνουν. Η κεντρική ιδέα είναι ότι θα είναι λεφτά που, όπως αν βρεις κάτω 5 ευρώ θα τα πάρεις, με την ίδια λογική θα πας και θα το κλείσεις από εκεί και θα γλιτώσεις 5-10 ευρώ, ας πούμε. Δεν θα είναι καμιά δραματική. Αυτά τα χαχαχά τώρα, χαχαχά τι είναι. Κατάλαβα, οκ. Λοιπόν, η Βασιλική λέει: εννοώ ότι σήμερα έχω κάτω από μένα 255 άτομα, αλλά θέλω πρώτα να κερδίσω χρήματα από το Dorian Mail και μετά να γίνω pay. Τι θα κερδίσω? Οκ, κατάλαβα. Λοιπόν, άκου Βασιλική τι γίνεται. Αν εσύ δεν γραφτείς σήμερα, που δεν θα γραφτείς, είναι τελείως σεβαστό αυτό, εσύ αυτοί που έχεις από κάτω σου είναι σαν να μην τους έχεις. Αυτοί που ουσιαστικά εσύ μετά το cut-off day θα κυλήσεις, ας πούμε, στο βάθος του δικτύου και αυτοί θα έρθουν από πάνω σου. Εσύ λοιπόν για να αρχίσεις να συστήνεις δωρεάν μέλη, τι πρέπει να κάνεις? Θα πρέπει να γραφτείς εσύ σαν δωρεάν μέλος όταν ανοίξουν οι δωρεάν εγγραφές. Μιλούσα σήμερα με τον Frank, με τον upline μου, και θα τις έχουμε αυτές έτοιμες να δουλεύουν, γιατί τώρα έχουν ανοίξει, αλλά δεν δουλεύουν τώρα. Δεν μπορεί κάποιος να γραφτεί σωστά, γράφονται αλλού για αλλού, ας πούμε. Μέσα σε 2-3 μέρες θα έχει φτιαχτεί αυτό. Οπότε όσοι έχετε κάνει προεγγραφή, θα σας κάνουμε εμείς αυτόματα free members. Από τη στιγμή που γίνεις free members, θα πρέπει εσύ πρακτικά, Βασιλική, όποιον έχεις και δεν έχεις, να τον κάνεις free member. Και να τους εξηγήσεις ότι και αυτοί μετά, αν κάνουν άλλα free members δικά τους, θα έχουν και αυτοί ένα όφελος. Με το που αρχίσουν αυτοί να κλείνουν ταξίδια, εσύ θα παίρνεις προμήθειες. Έτσι. Απλώς είναι κάτι που προφανώς δεν θα γίνει από τη μια μέρα στην άλλη. Αλλά αν με ρωτάς ποιος είναι ο τρόπος, αυτός είναι ο τρόπος. Απλώς επειδή είμαστε στο pre-launch και επειδή είμαστε πάρα πολύ νωρίς, εγώ θα πρότεινα να ξανασκεφτείς το αν θες να ρισκάρεις τα 70 κάτι ευρώ ή να μην τα ρισκάρεις. Η Μαρία, γεια σου Μαρία, χρόνια και ζαμάνια. Η ελληνική νοοτροπία παντού, όταν κάποιον δεν το αρέσει, φεύγει. Εντάξει, δεν πειράζει. Ο Τάκης είναι φίλος πάνω απ' όλα. Λοιπόν, η Βασιλική, δυστυχώς Βασιλική, χάνεις όλα αυτά τα άτομα που είναι από κάτω σου. Τα χάνεις, είναι σαν να μην έχεις κάνει την προεγγραφή. Όταν περάσει το cut-off day, είναι σαν να μην έχεις κάνει την προεγγραφή. Λοιπόν, ο Δημήτρης λέει: Αποστόλη, θα υπάρχει όφελος και από τις προσωπικές μας κρατήσεις σε ό,τι κάνουμε ανά έτος, οπότε πρέπει να υπολογίσεις και αυτό. Όντως, έτσι είναι. Πάρα πολύ καλός ο Δημήτρης. Ο Ντένις ο Ζεπίστα, γεια σου Ντένι. Ντένι, πρέπει να μιλήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη που. Δεν λέω τώρα για αυτό το σχόλιο, γενικώς για την εμπιστοσύνη που μου δίνει. Σίγουρα θα ήθελα να μιλήσουμε. Πού είναι το βίντεο που πρέπει να δούμε? Όλα αυτά θα τα πούμε, δεν έχουν καν βγει αυτά ακόμα. Ή να παρακολουθήσει ένα webinar. Λοιπόν, ο Κυριάκος λέει: δηλαδή, Κωνσταντίνε, αν είσαι άτυχος και πέσουν από κάτω σου 3 διαμάντα μέσα στην επόμενα δεκάτονα, δεν θα παίρνεις μεγάλο μάτσι μόνος. Και ας είσαι εσύ διαμάντι, κοίταξε, έχει να τη generation override. Κοίταξε, αυτό το είπα στο Frank, γιατί το συζητήσαμε και το Ματζαρτζή. Εντάξει, άρχισε να γελάει, μην πω, ας πούμε, όταν το ρώτησε αυτό πώς γέλαγε, αλλά τέλος πάντων, πρακτικά αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Αυτή είναι η κεντρική ιδέα. Λοιπόν, Γιάννης Ματσουλίδης από Θεσσαλονίκη. Εδώ πέρα, ρε, σε όλη την blog bus που έχει 10.000 μέλη, έχει 4 διαμάντια. Δηλαδή, να ξέρουμε τα μεγέθη περίπου. Λοιπόν, ο Γιώργος ο Μαρκούλης λέει: αν εγώ γραφτώ σήμερα και έχω για παράδειγμα 100 άτομα από κάτω μου, τι κέρδος θα έχω από αυτούς από τη στιγμή που δεν έχω συστήσει κανένα? Σε ευχαριστώ. Okay. Κοίταξε τι γίνεται. Εσύ, αν γραφτείς τώρα, θα πάρεις, είπαμε, αυτό το 1% από τα πρώτα 10 μέλη που θα πληρώσουν και μετά θα παίρνεις το 1% για τα πρώτα 7 επίπεδα, για τα πρώτα 7 μέλη. Από τους ανθρώπους που είναι από κάτω, λοιπόν, αν απλά πληρώνεις την συνδρομή σου, για τους ανθρώπους που είναι από το 10ο επίπεδο και κάτω, αν μείνεις bronze δεν θα πάρεις ποτέ τίποτα. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι όμως θα είναι για πάντα από κάτω σου και θα φέρουν κι άλλους και ούτω καθεξής. Αν εσύ κάποια στιγμή γίνει silver, θα αποκτήσεις αυτό το 1% infinity, δηλαδή μέχρι να βρεις άλλο silver. Αν γίνεις gold, που το να γίνεις silver είναι το να βάλεις 2 bronze, έτσι, δεν μιλάμε τώρα για τίποτα φοβερό, είναι να γράψεις 2 άτομα, αυτό θα πει. Να γράψεις 2 άτομα ή να ναι, αυτό το πράγμα. Εσύ αρχίζεις και πληρώνεις και πιο βαθιά. Όταν γίνεις gold, πληρώνεις και πιο βαθιά και πιο βαθιά. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι. Αυτό το γράψα και πριν. Όσο μεγαλύτερη ομάδα φτιάχνουμε, τόσο πιο βαθιά πληρωνόμαστε. Και ιδανικά, θεωρητικά, μια πολύ μεγάλη ομάδα μπορούμε να πληρωνόμαστε στο άπειρο. Να μην μας φρενάρει κανένας δηλαδή, γιατί έχει αυτά τα generation overrides. Είπαμε ότι αυτός δεν είναι ένας τρόπος στον οποίο κάποιος θα μπει, θα γραφτεί, δεν θα κάνει τίποτα και θα γίνει πλούσιος. Εκτός αν είναι πάρα πολύ καιρός και άλλοι κάνουν τα παιδεύουν, τα free members και το καθεξής. Ο Γιώργος Μαρκούλης, ανάλογα με το rank σε συνδυασμό με τα άτομα που είναι από κάτω, πληρώνεις. Μπράβο, ακριβώς. Δηλαδή, αν φαντάσου το εξής, Γιώργο, φαντάσου ότι εσύ μπαίνεις σε αυτή την εταιρεία ένα χρόνο μετά, που προφανώς δεν θα κάνει τον bump που θα κάνει τώρα,
Έτσι πάντα γίνεται αυτό το πράγμα. Μετά θα γίνει ένα μπαμ, μετά θα μεγαλώνει πιο αργά, ας πούμε. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι το εξής. Ότι εσύ, πες ότι γίνεσαι, ας πούμε, diamond. Αν αυτό το πόδι είναι 500 μέλη σε βάθος, θα παίρνεις και χρήματα. Αν είναι 5.000 αν είναι 5.000 μέλη βάθος, θα παίρνεις δεκαπλάσια χρήματα. Αυτό θα πει ότι όταν μπαίνεις νωρίς, ο κόπος σου πληρώνεται πολύ καλύτερα.